Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι και φίλες και φίλοι του Σταγόν News. Καλησπέρα σας από το γήπεδο της Περιστέρας, όπου μαζί απόψε θα παρακολουθήσουμε τον αγώνα για την Α1 αριστεχνική του Β' Ομίλου ανάμεσα στις ομάδες του Άρη Περιστέρας και την Ένωση Δροσερού Μουριάς. Όπως βλέπουμε, οι ομάδες έχουν βγει ήδη στον αγωνιστικό χώρο. Το διαιτητικό τρίο το οποίο θα σφυρίξει αυτή τη συνάντηση είναι η κύριο Δουλόπουλος, με βοηθούς τους κύριους Τζάνι και τον κύριο Αλεξόπουλο. Η ομάδα της Περιστέρας θα παραδεχτεί στον αγωνιστικό χώρο με τους ποδοσφαιριστές κάτω από το τέρμα ο Παπαγεωργίου, κεντρικό αμυντικό δίδυμο Τσαντούλας Τρέλης, δεξιά πίσω στην άμυνα θα αγωνιστεί ο Τάτσος, αριστερά ο Φάνης, αμυντικό χάφι η ομάδα της Περιστέρας θα έχει στο σημερινό παιχνίδι τον Κεραμά, από μπροστά του θα είναι ο Τάτσος και ο Τάκος, δεξί χάφο Ράπας, αριστερό χάφο Παπάς και στην κορυφή της επίθεσης ο Ντούλας. Για τον πάγκο της Περιστέρας, στον πάγκο της Περιστέρας θα είναι Γκατζής, Τζόρας, Μπαρβαρούσης, Λιατσικούρας, Καμέτας, Φαμίσης και Ούγκρος. Προπονητής της Περιστέρας ο κύριος Παπα-Νικολάου, ο οποίος σήμερα έχει τα γενέθλιά του, να το ευχηθούμε χρόνια πολλά και ό,τι επιθυμεί. Και η ομάδα της Περιστέρας θα κατεβεί στον αγωνιστικό χώρο με το σύστημα 4-3-3. Για την ομάδα της Μουριάς θα αγωνιστούν Χήρας, Καλκάνης, Μπελετσότης Νίκος, Μπούγας, Γιακίμης, Μπελετσότης Γιάννης, Χίνας, Μποτσέτος, Ζιγουλίκας, Κολότσος και Μποτσέτος Αλέξανδρος. Για την ομάδα της Μουριάς coach Πεταλάς Γιώργος. Όπως βλέπουμε, οι δύο ομάδες έχουν μπει ήδη στον αγωνιστικό χώρο και παίρνουν τις θέσεις τους. Από τη δεξιά πλευρά, όπως κοιτάμε, θα είναι η ομάδα της Περιστέρας και από την αριστερή πλευρά, όπως κοιτάμε, θα είναι η ομάδα της Μουριάς. Επίσης να σας πούμε ότι η ομάδα της Περιστέρας βρίσκεται στην πρώτη θέση της βαθμολογίας με 74 βαθμούς, ενώ αντίθετα η ομάδα της Μουριάς βρίσκεται στην πέμπτη θέση της βαθμολογίας με 57 βαθμούς. Όπως βλέπουμε, είναι όλα έτοιμα να ξεκινήσει το παιχνίδι. Η ομάδα της Μουριάς βρίσκεται στη σέντρα. Ο κύριος Δουλόπουλος ελέγχει αν είναι όλα έτοιμα. Και το παιχνίδι ξεκινάει. Επίσης να σας πούμε ότι πίσω από το μικρόφωνο βρίσκεται ο Αθανασούλας ο Ρεακλής και πίσω από την κάμερα βρίσκεται ο Γιάτας Νικόλαος. Το παιχνίδι έχει ξεκινήσει για την ομάδα της Μουριάς. Εδώ βλέπουμε τον Ζιγουλίκα. Ζιγουλίκας δίνει για τον Χάνη. Επεμβαίνει ο Ράπας όμως και κλέβει την μπάλα. Δίνει για τον... όχι, ο Ράπας έχει ακόμα την μπάλα. Βαθιά μπαλιά, προσπαθεί να βρει τον Ντούλα. Ναι, βρίσκει τον Ντούλα. Πολύ καλή ευκαιρία για την ομάδα της Περιστέρας. Και αποκρούει ο Χήρας. Μεγάλη ευκαιρία για την ομάδα της Περιστέρας στο πρώτο λεπτό του παιχνιδιού. Ήταν μια βαθιά μπαλιά από τον Ράπα, ο οποίος βρήκε σε θέση center for και μόνο το απέναντι από το Χήρα τον Ντούλα. Αλλά ο Χήρας έκανε πολύ ωραία επέμβαση. Κολότσος τώρα για την ομάδα της Μουριάς από τα αριστερά. Μια μπαλιά για τον Μπουτσέτο. Μπουτσέτος, ωραία προσπάθεια από τον Μπουτσέτο. Τριπλάρι, τελικά χάνει την μπάλα. Διώχνει, Ντούλα στην κεφαλιά. Ντούλα πηδάνε μαζί. Παπάς παίρνει την μπάλα. Παπάς μεταβιβάζει για τον Ντούλα, λάθος μπαλιά και μπλοκάρει ο Χήρας. Εν τω μεταξύ να σας πούμε ότι αυτή τη στιγμή στο γήπεδο της Περιστέρας επικρατεί αρκετή ζέστη και οι προσπάθειες των παιχτών θα είναι δύσκολες. Χήρα στο βολέ. Κεραμάς στην υποδοχή. Χάνει ο Κεραμάς. Παίρνει την μπάλα ο Μπούγας.
Δίνει για τον Μπελετσότη, Μπελετσότης για τον Ζιγουλίκα. Ζιγουλίκας κόβει ο Τσαντούλας. Ντούλας. Ράπας. Μια ψηλή παλιά για τον Τάκο. Τάκο στην κεφαλιά για τον Παπά. Παπάς κρατάει την μπάλα. Προσπαθεί να παίξει το 1-2 με τον Τάκο. Αλλάζει τον Τάτσο. Τάτσο στον Κεραμά. Κεραμάς αλλάζει πλευρά για τον Τάτσο το Ρούλι. Τάτσο τώρα την μπάλα με τον Ράπα. Ράπα στην μπάλα. Προσπαθεί να βρει τον Ντούλα στην επίθεση. Κόβουν προς τη στιγμή οι παίκτες της Μουριάς. Παλεύει ο Ντούλας. Λάθος μπαλιά. Διώχνουν όπως οι παίκτες της Μουριάς. Γιάννη στην μπάλα τώρα. Εν τω μεταξύ η Περιστέρα έχει πει πάρα πολύ καλά στον αγωνιστικό χώρο. Και βλέπουμε από τα πρώτα λεπτά έχει κλείσει τη Μουριά στα καρέ. Ντούλας, μεγάλη ευκαιρία για την Περιστέρα. Δεύτερη μεγάλη ευκαιρία μέσα στα 5 πρώτα λεπτά για την ομάδα της Περιστέρας και πάλι αυτή τη φορά με τον Ντούλα. Τάκος τώρα, Τάκος στο σουτ, αδύναμο και μπλοκάρει την μπάλα ο Χήρας. Μεγάλη ευκαιρία για την ομάδα της Περιστέρας. Στο 5ο λεπτό, δεύτερη μεγάλη ευκαιρία. Έχει μπει πάρα πολύ δυνατά η ομάδα της Περιστέρας. Θέλει να δείξει από την αρχή ότι είναι το φαβορί του παιχνιδιού. Τώρα βλέπουμε μια μπαλιά για το Χίνα. Μια πολύ ωραία προσπάθεια. Κόβει ο Ράπας, κόβει ο Φάνης. Γίνεται το λάθος. Η σέντρα. Επικίνδυνη στιγμή για την άμυνα της Περιστέρας. Έχει απομακρυνθεί η μπάλα. Την μπάλα έχει ο Κολότσος. Δίνει αριστερά για τον Γιακίμη. Γιακίμης. Βαθιά μπαλιά. Ψάχνει να βρει τον Μποτσέτο. Δεν προλαβαίνει ο Ζιγουλίκας. Παπάς. Παπάς με την μπάλα. Δίνει για τον Ντούλα. Αλλάζει για τον Τάτσο. Τάτσος βλέπει από την άλλη μεριά το Ράπα που έρχεται. Βγαίνει ο Χήρας και μπλοκάρει. Βγήκε έγκαιρα ο τερματοφύλακας της Μουριάς και πρόλαβε το Ράπα προτού μπει στην μεγάλη περιοχή και δημιουργήσει ευκαιρία για την ομάδα της Περιστέρας. Εδώ βλέπουμε ένα πλάγιο για την ομάδα της Μουριάς. Η ομάδα της Μουριάς, η οποία να σας πούμε ότι στην αρχή της σεζόν πήγαινε πάρα πολύ καλά, βρισκόταν μέσα στις 3 πρώτες θέσεις της βαθμολογίας, αλλά μετά από κάποια άτυχα αποτελέσματα στην αρχή του δευτέρου γύρου τέθηκε ουσιαστικά νοκάουτ από την υπόθεση τίτλος. Αλλά σήμερα ήρθε εδώ και δεν έχει να χάσει τίποτα. Θα παίξει ελεύθερα το παιχνίδι της και ό,τι βγει. Από την άλλη, η ομάδα της Περιστέρας βρίσκεται στην πρώτη θέση της φορολογίας. Είναι το απόλυτο φαβορί για να τερματίσει την πρώτη θέση και να πάρει και τον τίτλο του πρωταθλήματος. Μένουν ακόμη 5 αγωνιστικές για τη λήξη του πρωταθλήματος και η ομάδα της Περιστέρας θέλει ακόμα 2 αγώνες να πάρει και να στεφθεί και μαθηματικά πρωταθλητής 2013 στην Α1 στη τεχνική κατηγορία του Β' Εδώ είχαμε ένα σουτ από τον Ζιγουλίκα, το οποίο μπλόκαρε ο Παπαγεωργίου. Ο Παπαγεωργίου δίνει δεξιά για τον Τάτσο. Τάτσος δίνει για τον Κώστα τον Τάτσο. Κάνουν το 1-2 τα αδέρφια. Μπροστά για τον Ντούλα. Δεν μπόρεσε να πάρει την κεφαλιά και μπάλα στο Χήρα. Χήρας κάνει το ελεύθερο. Πρώτη μπαλιά από τον Τάκο. Κάνει την μπάλα ο Γιακίμης. Γιακίμης για τον Μποτσέτο. Μποτσέτος κάνει την μπάλα χωρίς φάουλ, όπως λέει ο κύριος Δουλόπουλος. Τάτσος προσπαθεί να βρει τον Τούλα πάλι μπροστά, αλλά ήταν πολύ δυνατή η μπαλιά του. Πάντως βλέπουμε αυτή τη στιγμή ένα παιχνίδι στο οποίο η Περιστέρα προσπαθεί να δείξει ότι είναι το απόλυτο αφεντικό του αγώνα. Αλλά στα πρώτα λεπτά είναι πέρα από τις 2 ευκαιρίες οι οποίες είχε η ομάδα της Περιστέρας με τον Ντούλα. Είναι ένα παιχνίδι κέντρου δύναμης. Βέβαια οι ποδοσφαιριστές βρίσκονται κάτω από αντίξωες για την εποχή συνθήκες, με μεγάλη ζέστη. Αυτή τη στιγμή στο γήπεδο της Περιστέρας πρέπει να έχει τουλάχιστον 30 βαθμούς Κελσίου. Παπαγεωργίου για τον Γιάννη. Γιάννης κάνει τη μεταβίβαση για τον Παπά. Παπάς για τον Τάκο. Τάκος παίζει το 1-2 με τον Παπά. Παπάς. Μπαίνει ο Παπάς. Ανοίγει το κοντρόλ και η μπάλα είναι out.
Πολύ καλό προσπάθεια από τον Κώστα τον Παπά, αλλά τελικώς δεν υπολόγισε σωστά και η μπάλα βγήκε out. Χήρας ετοιμάζεται να δώσει συνέχεια στο παιχνίδι. Ο Χήρας δίνει συνέχεια στο παιχνίδι. Πηδάνε για την μπάλα Τάκος με δύο παίχτες από την Ένωση Δροσερού Μουριάς. Την μπάλα έχει ο Ζιγουλίκας. Ζιγουλίκας δίνει δεξιά για τον Κολότσο. Κολότσος τρέχει να προλάβει. Προλαβαίνει τελικά την μπάλα. Κολότσος κερδίζει το κόρνερ τελικά. Πρώτο κόρνερ στην αναμέτρηση και πρώτο κόρνερ για την Ένωση Δροσερού Μουριάς από τα δεξιά όπως κοιτάμε. Ένα κόρνερ το οποίο φέρνει πολύ κόσμο στην μεγάλη περιοχή, στη μικρή περιοχή της Περιστέρας. Οι παίκτες της Μουριάς έχουν ανέβει και βλέπουμε ότι το κόρνερ πάει να εκτελέσει ο Μπούγας. Ο Μπούγας ετοιμάζεται να εκτελέσει το κόρνερ. Οι παίκτες της Περιστέρας έχουν πάρει θέση. Μπούγας στο κόρνερ. Εκτελείται το κόρνερ Άτσαλα. Απευθείας out την μπάλα και η μπάλα για την Ένωση για την Περιστέρα. Από ό,τι βλέπουμε στο γήπεδο της Περιστέρας, παρά τις αντίξωες καιρικές συνθήκες, υπάρχει αρκετός κόσμος. Βέβαια η προσέλευση δεν είναι αναμενόμενη, η οποία περίμεναν οι άνθρωποι της Περιστέρας, αλλά οι καιρικές συνθήκες πιστεύω ότι κράτησαν τον κόσμο στις καφετέρειες της πόλης, αλλά και αυτός ο λίγος κόσμος που ήρθε πιστεύουμε να απολαύσει ένα πολύ ωραίο παιχνίδι αυτές τις 2 ώρες που θα βρίσκεται εδώ. Το ελεύθερο έκανε ο Τσαντούλας, ράπας για τον Τούλα μπροστά, κεφαλιά από τον Ζιγουλίκας, την μπάλα έχει ο Παπάς παίζει το 1-2 με τον Τούλα, Παπάς στη σέντρα, ο Παπάς στο πρώτο δοκάρι και διώχνει ο Καλκάνης. Ήταν μια προσπάθεια από τον Παπά από τα αριστερά, ο οποίος έπαιξε το 1-2 με τον Τούλα, έκανε τη σέντρα και στο πρώτο δοκάρι βγήκε ο Καλκάνης, απεσόβησε τον κίνδυνο για την αιστεία της Ένωσης Δροσερού Μουριάς και έχουμε το κόρνερ για την ομάδα της Περιστέρας. Ένα κόρνερ το οποίο θα εκτελέσει ο Τάτσος. Αυτή τη στιγμή βλέπουμε τον κύριο Δουλόπουλο να ζητάει να έρθει μια μπάλα στο αγωνιστικό χώρο. Εν τω μεταξύ να σας πούμε ότι το αντίστοιχο παιχνίδι του πρώτου γύρου μέσα στην Ένωση Δροσερού Μουριάς είχε έρθει 0-1. Το Τάτσο στο κόρνερ και πάλι κόρνερ για την ομάδα της Περιστέρας. Έγινε κεφαλιά από τον Παπά και απέκρουσε ο Ζιγουλίκας και πάλι σε κόρνερ. Εν τω μεταξύ σας λέγαμε ότι στον πρώτο γύρο το παιχνίδι ανάμεσα στην Ένωση Δροσερού Μουριάς και στην Περιστέρα είχε λήξει 1-0 με νικητή την ομάδα της Περιστέρας. Ένα ντέρπι πραγματικά. Αλλά η ομάδα της Περιστέρας είχε επικρατήσει μέσα στην έδρα της Ένωσης Δροσερού Μουριάς. Το κόρνερο Τάτσος, η κεφαλιά από τον Τζαντούλα. Παραλίγο να είχαμε το 1-0 εδώ, κυρίες και κύριοι. Η μπάλα δεν έχει βγει κόρνερ, έχει βγει πλάγιο την ομάδα της Μουριάς. Ωραία προσπάθεια από τον προθυμένο Τζαντούλα, ο οποίος άφησε την αμυνά του και ανέβηκε για το κόρνερ. Είμαστε ήδη στο 14ο λεπτό της αναμέτρησης. Και το σκορ είναι 0-0. Τάτσος βαθιά μπαλιά για τον Παπάς. Βγαίνει ο Χήρας και μπλοκάρει. Χήρας δίνει γρήγορα για τον Μπούγα από δεξιά. Κατεβαίνει Μπούγας, δίνει για τον Μποτσέτος και φάουλο από τον Ράπα στο χώρο της μεσαίας γραμμής.
Ένα φάουλ που κέρδισε η ομάδα της Μουριάς στον χώρο της μεσαίας γραμμής. Ο κύριος Δηλόπουλος κάνει παρατηρήσεις στον Γιάννη για το προηγούμενο μαρκαρισμά του. Παπάς διώχνει πολύ ωραία. Παπάς τάτσι στη διεκδίκηση της μπάλας μαζί με το Χήρα. Κεφαλιά για τον Γιακίμη. Γιακίμης παίρνει την μπάλα ο Τάκος. Λάθος μεταβίβαση για τον Τάτσο. Και μπάλα περνάει πλάγιο την ομάδα της Μουριάς. Βλέπω ότι η ομάδα της Περιστέρας παίζει ψηλά. Ζιγουλίκας, κλέβει την μπάλα ο Τάκος δίνει πλεονέκτημα σε ένα σκληρό μαρκάρισμα ο διαιτητής, ο κ. Δουλόπουλος. Τάτσος στην μπάλα δίνει για τον Τούλα. Διώχνει οι παίκτες της Μουριάς και θα βγάλουν έξω οι παίκτες της Μουριάς για να προσφερθούν οι πρώτες βοήθειες στον Τάκο, ο οποίος βρέθηκε στο αγωνιστικό χώρο μετά από ένα σκληρό μαρκάρισμα του Χάνη, ο οποίος αυτή τη στιγμή βλέπουμε ότι θα δεχτεί και την κίτρινη κάρτα από τον κύριο Δουλόπουλο. Το πλάγιο από τους παίκτες της Δροσερού Μουριάς, οι οποίοι έδωσαν την μπάλα, οι παίκτες της Περιστέρας γύρωσαν την μπάλα ποιος την έδωσε της Δροσερού Μουριάς ως κίνηση fair play. Το ελεύθερο από το Χήρα. Χήρας για τον Μπελετσότη στην μπάλα. Τον πιέζει ο Ράπας. Ξεφεύγει από το μαρκάρισμα του Ράπα. Μπελετσότης, βαθιά μπαλιά για τον Γιακίμης. Βγαίνει ο Παπαγεωργίου, ασταθής επέμβαση από τον Παπαγεωργίου και η μπάλα κόρνερ. Μια πολύ όμορφη προσπάθεια από την ομάδα της Ένωσης Δροσερού Μουριάς. Ο Γιακίμης πήρε την μπάλα στο κέντρο του γηπέδου και έβγαλε μια μακρινή μπαλιά προς τον Μπελετσότη. Αυτός δεν πρόλαβε την μπαλιά. Ο Παπαγεωργίου έκανε την έξοδο και έστειλε την μπάλα κόρνερ. Το κόρνερ με τον Ζιγουλίκα. Ζιγουλίκα στο κόρνερ, στο κέντρο της άμυνας. Τσαντούλας διώχνει ο Τσαντούλας. Ράπος μπροστά διεκδικεί την μπάλα. Με δύο παίκτες ο Ράπας. Παίρνει την μπάλα ο Γιάννης Ράπας την μπάλα. Κακό κοντρόλ από τον Γιάννη τον Ράμπα. Και μπάλα για τους παίκτες της Ένωσης Δροσερού Μουριάς, οι οποίοι κερδίζουν ένα φάουλ στο κέντρο με τον Γκούγα. Αλλάζουν γρήγορα οι παίκτες της Μουριάς στο φάουλ, το εκτελούν πολύ γρήγορα. Αριστερά για τον Κολότσο. Κολότσος κάνει τη σέντρα. Κολότσος δυνατή σέντρα. Έρχεται από τα δεξιά η μπαλά με τον Ποτσέτο στη σέντρα και δεύτερο κόρνερ για την ομάδα της Μουριάς. Δεύτερο κόρνερ για την ομάδα της Μουριάς, οι οποίοι μπορούμε να πούμε ότι βρισκόμαστε ήδη στο 15ο λεπτό του παιχνιδιού και μετά από το πολύ δυνατό ξεκίνημα της Περιστέρας, η οποία μέσα στα πρώτα 5 λεπτά του παιχνιδιού είχε 3 πολύ καλές ευκαιρίες, 2 με τον Τούλα και 1 κεφαλιά με τον Τσαντούλα. Έχει ισορροπήσει το παιχνίδι. Βέβαια δεν έχει φτάσει με αξιώσει στα καρέ της Περιστέρας, αλλά έχει κερδίσει 2 κόρνερ, τα οποία δείχνουν ότι παρά το κακό ξεκίνησμα οι παίκτες της Μουριάς έχουν επανέλθει. Ένα σούτ από μακριά τώρα του Κολότσου, το οποίο είναι άστοχο και η μπάλα περνάει out. Ο Παπαγεωργίου έρχεται σιγά σιγά να εκτελέσει το ελεύθερο. Τελικά το ελεύθερο θα το εκτελέσει ο Τρέλης. Τρέλης εκτελεί το ελεύθερο. Στο χώρο της μεσαίας γραμμής σηκώνεται για κεφαλιά για διεκδίκηση της μπάλας στο Τάκος. Χάνει την μπάλα, παίρνει την μπάλα ο Ζιγουλίκας. Ζιγουλίκας για τον Ποτσέτος με 2 παίκτες Περιστέρας. Τσαντούλας παρακολουθεί και πολύ όμορφα ο Στέλιος ο Τσαντούλας κόβει την μπάλα και τη στέλνει πλάγιο. Με ένα πολύ ωραίο τάκλιν έκοψε τον Ποτσέτο. Πλάγιο για την ομάδα της Μουριάς. Γιακίμης κλείπησε από τον Γιακίμη. Τσαντούλας και πάλι κόβει ένα σούτ από μακριά από τον Κολότσο.
Πολύ φιλόδοξο σούτ από τον παίχτη της Μουριάς. Τελικώς η μπάλα κατέληξε out. Παπαγεωργίου εκτελεί το ελεύθερο και δίνει στον Τρέλη. Τρέλης για τον Ράπα, για το Φάνη, με συγχωρείτε. Παπάς για το Φάνη. Φάνης μια ωραία μπαλιά για τον Τούλα. Τούλας για τον Τάτσο. Τάτσος μπάλα για τον Τάκο. Τάκος δίνει για τον Τάτσο. Τάτσος πολύ όμορφα στον Παπά. Παπάς προσπαθεί να κάνει τη σέντρα, αλλά τελευταία στιγμή κόβει ο Μπούγας. Και βγαίνει στην αντεπίθεση η ομάδα της Μουριάς. Μπολέτσος προσπαθεί να βγάλει για τον Ζιγουλίκα. Παπάς την μπάλα τώρα. Παπάς προσπαθεί να βγάλει μια κάθετη παλιά για τον Ράπα, η οποία δεν ήταν και ό,τι καλύτερο. Και τώρα επέχθη της Μουριάς. Την μπάλα έχει ο Μπελετσότης. Μπελετσότης είναι για τον Χανί. Χανής πιέζεται εκεί. Κλέβει ο Κεραμάς την μπάλα. Κεραμάς για τον Τάτσο. Προσπαθεί να παίξει το 1-2 με τον Κεραμά. Λάθος όμως. Και κερδίζουν οι παίκτες της Μουριάς. Προσπαθεί να αλλάξει το παιχνίδι ο Χανής, αλλά δεν τα καταφέρνει. Παίρνει την μπάλα ο Μπελετσότης ο Γιάννης. Κλείνεται από τον Τάκο. Δίνει πολύ ωραία στον Μπελετσότη. Μπελετσότης. Μπελετσότης στην μπάλα. Δίνει για τον Ποτσέτο. Ποτσέτος έξω την περιοχή. Παίρνει τις κόντρες και τελικά κάνει το φάουλ στον Τζαντούλα. Κάνει το φάουλ στον Τζατούλα, ο οποίος άφησε το κέντρο της άνιμας και βγήκε να αναχαιτήσει αυτή την προσπάθεια των παίχτων της Μουριάς. Εκτελείται γρήγορα το φάουλ από τον Φάνη το Γιάννη για τον Παπά. Παπάς για τον Τάτσο. Τάτσος προσπαθεί να παίξει το 1-2 από αριστερά για τον Παπά. Παπάς συγκλίνει ο Παπάς, μπαίνει μέσα στην περιοχή ο Παπάς πάει την μπάλα. Ντούλας για τον Τάτσο, το σουτ. Μεγάλη ευκαιρία για την ομάδα της Περιστέρας με τον Τάτσο. Μεγάλη ευκαιρία που χάνεται στο 17ο λεπτό της αναμέτρησης. Βρισκόμαστε στο 17ο προς 18ο λεπτό της αναμέτρησης και είχαμε τη μεγάλη ευκαιρία για την ομάδα της Περιστέρας. Από αριστερά έκανε την επέλαση ο Παπάς. Πέρασε το προσωπικό του αντίπολο, μπήκε μέσα στη μεγάλη περιοχή. Έπεσε ο αμυντικός της Μουριάς με κίνδυνο να ανατρέψει τον παίκτη της Περιστέρας. Αυτός προχώρησε, έβγαλε τη σέντρα. Η μπαλιά πήγε στο ύψος της μικρής περιοχής, στο ύψος του πέναντι, όπου ήταν ο Ντούλας, και έστρωσε στον Τάτσο, ο οποίος ερχόταν από τη μεγάλη περιοχή, έκανε το σουτ και πέρασε out. Εδώ είχαμε μια προσπάθεια για την ομάδα της Μουριάς, η οποία ήταν ανεπιτυχής. Η ομάδα της Περιστέρας βλέπουμε ότι είμαστε στο 19ο λεπτό της αναμέτρησης και έχει ήδη 3 κλασικές ευκαιρίες. Να θυμίσουμε ότι στο πρώτο λεπτό του παιχνιδιού είχε μια πολύ καλή ευκαιρία με τον Ντούλα, ο οποίος σε τέτα-τέτ με το Χίρα νικήθηκε από τον goalkeeper της Περιστέρας. Μετά πάλι στο 5ο λεπτό Ντούλας από παλιά του Τάτσου βγήκε απέναντι από το Χίρα, ο οποίος και πάλι βγήκε νικητής σε αυτή τη μονοχημαχία. Και τώρα πριν από λίγο είδαμε την ευκαιρία του Τάτσου, ο οποίος έστειλε την μπάλα πάνω από τα δοκάρια. Τάτσος στην μπάλα, Τάτσος για τον Τάκο. Τάκος δέχεται το φάουλ. Γίνεται εκτελείται γρήγορα το φάουλ. Παπάς, Φάνης για τον Παπά. Παπάς, ωραία προσπάθεια. Προσπαθεί ο Φάνης, Παπάς στην μπάλα πάλι. Κόβουν οι παίχτες της Μουριάς. Προσπαθεί ο Παπάς. Ανεβαίνει ο Τσαντούλας. Παπάς, Ζιγουλίκας. Κολότσος στην μπάλα. Προσπαθεί να βρει συμπαίκτη ελεύθερο. Βρίσκει τον Ποτσέτο. Ποτσέτος δίνει δίπλα του στο Χανί. Χανής δίνει στο Γιακίμη. Γιακίμης
Προσπαθεί να βρει ελεύθερο συμπαίκτη. Βρίσκει αμαρκάριστο τον Γιακίμη. Γιακίμη στη σέντρα. Η μπάλα βρίσκει στον Φάνη Γιάννη και παίρνει επικίνδυνα φάλτσα, αλλά τελικά δεν επηρεάζει το παίχτης ο τερματοφύλακας της Περιστέρας και τελικά προκάλει την μπάλα. Επίσης, φίλες και φίλοι του Σταγόν News, να σας υπενθυμίσουμε ότι ο αγώνας μεταδίδεται από την τηλεόραση, την ιντερνετική τηλεόραση του Σταγόν News. Από την οποία από εδώ και πέρα και όποτε έχουμε την ευκαιρία θα σας μεταδίνουμε ανάλογα γεγονότα. Είτε αυτά είναι αθλητικά, είτε είναι πολιτιστικού περιεχομένου. Πάντως θα σας μεταδίδουμε είτε ζωντανά είτε μαγνητοσκοπημένα κάποια γεγονότα. Ωραία παλιά για τον Μποτσέτο. Μποτσέτο στη μικρή περιοχή της Περιστέρας, κόβει ο Τσαντούλας. Πολύ επικίνδυνο ο Μποτσέτος βρέθηκε στην μικρή περιοχή της Περιστέρας και την τελευταία στιγμή ο Τσαντούλας έκοψε την μπάλα. Ζιγουλίκας, τρομερή προσπάθεια από τον Ζιγουλίκα. Ζιγουλίκας κάνει το πλασέ και ο Παπαγεωργίου σώζει. Ο Παπαγεωργίου σώζει. Μεγάλη ευκαιρία για την ομάδα της Μουριάς, η οποία στο 21ο λεπτό της αναμέτρησης αρχίζει και αυτή να δείχνει σιγά σιγά ότι κάτι μπορεί να κάνει στο παιχνίδι. Πολύ καλή ευκαιρία για την ομάδα της Μουριάς. Αδράνησαν οι παίκτες της Περιστέρας και ο Ζιγουλίκας βρήκε την ευκαιρία, αλλά τελικά ο Παπαγεωργίου αποσόβησε τον γκολ για την ομάδα της Μουριάς. Κόρνερ τώρα, διώχνει ο Τάκος. Κολότσος. Ένα σουτ από τον Μπελιτσότη. Δεν ανησυχεί ο Παπαγεωργίου, μπλοκάρει την μπάλα. Ο Παπαγεωργίου δίνει για τον Τάτσο, ο οποίος έχει έρθει πολύ πίσω για να πάρει την μπάλα. Τάτσος, βαθιά μπαλιά για τον Παπά. Παπάς στην κεφαλιά. Κοντράλει μπάλα Παπάς με την μπάλα. Ζητάει την μπάλα ο Τάτσος, τελικά δίνει στον Τάκο. Τάκο στο σουτ. Καλό σουτ από τον Τάκο, αλλά βρίσκει σε ετοιμότητα τον τερματοφύλακα της Μουριάς. Πάντως θα μπορούσαμε να πούμε, κυρίες και κύριοι, ότι παρά την υπερβολική ζέστη που επικρατεί στο γήπεδο της Περιστέρας, μπορούμε να πούμε ότι βλέπουμε ένα πολύ ωραίο παιχνίδι. Μπορεί να μην έχει τις πάρα πολλές φάσεις, αλλά βλέπουμε ότι οι παίχτες των δύο ομάδων προσπαθούν δυναμικά και βλέπουμε ότι γίνονται πολύ ωραίες προσπάθειες, αναλλαγές της μπάλας, πάνω κάτω η μπάλα. Βλέπουμε ένα γενικά πολύ ωραίο παιχνίδι. Και γενικά δεν βλέπουμε ένα παιχνίδι σκοπιμότητας, όπως βλέπαμε στα περισσότερα παιχνίδια που παρακολουθήσαμε την ομάδα της Περιστέρας. Και αυτό είναι υπέρ της ομάδας της Μουριάς. Ράπας την μπάλα τώρα από δεξιά. Ράπας για τον Τάτσο. Τάτσος δίνει για τον Κώστα τον Τάτσο και κερδίζει το πλάγιο. Πλάγιο για την ομάδα της Περιστέρας που θα εκτελέσει ο Ράπας. Ράπας αφήνει για τον Τάτσο το ρούλι. Εκτελεί το πλάγιο. Κόβει ο Γιακίμης. Τάκος με τον Ποτσέτο διεκδίκησαν την μπάλα και ο κύριος Δουλόπουλος δίνει φάουλ υπέρ της ομάδας της Μουριάς στο χώρο του κέντρου. Ένα φάουλ το οποίο θα εκτελέσει ο Γιακίμης. Γιακίμης εκτελεί, πάρα πολύ κακό το φάουλ του Γιακίμη. Δεν υπήρχε κανένας σε εκείνο το σημείο, μόνο ο παίκτης της Περιστέρας Γιάννης. Παπάς την μπάλα τώρα. Παπάς δίνει για τον Τάκο. Τάκος για τον Τάτσο στο χώρο του κέντρου. Αλλάζει στα δεξιά για τον Ράπα. Ράπας έχει χώρο μπροστά του. Ράπας κάνει τη σέντρα. Ντούλας και γκολ. 1-0 για την ομάδα της Περιστέρας. 1-0, κυρίες και κύριοι, για την ομάδα της Περιστέρας μετά από μια πολύ όμορφη προσπάθεια. Οι παίκτες της Περιστέρας άλλαξαν 3 μπαλιές στο χώρο του κέντρου. Η μπάλα πήγε δεξιά στον Ράπα, ο οποίος εκμεταλλεύτηκε τον κενό χώρο, προχώρησε, έβγαλε τη σέντρα και βρήκε στο δεύτερο δοκάρι τον Ντούλα, ο οποίος έκανε το 1-0 για την ομάδα της Περιστέρας. Βρισκόμαστε στο 24ο με 25ο λεπτό της αναμέτρησης. Άρης Περιστέρας, Ένωση Δρουσερού Μουριάς 1-0. Πολύ ωραία προσπάθεια από την ομάδα της Περιστέρας, η οποία θα λέγαμε ότι δικαιούταν τον γκολ
μετά από τις ευκαιρίες οι οποίες είχε μέχρι στιγμής στο παιχνίδι. Πολύ ωραίο γκολ από την ομάδα της Περιστέρας. Μια πολύ ωραία προσπάθεια. Οι παίκτες της Περιστέρας με υπομονή άλλαξαν την μπάλα έξω από τη μεγάλη περιοχή της Μουριάς. Βρήκαν τον αμαρκάριστο παίκτη από τα δεξιά, τον Γιάννη Τωράπα, και αυτός με πάρα πολύ ωραία σέντρα βρήκε τον μες στην καρδιά της μικρής περιοχής και στο δεύτερο δοκάρι τον Ντούλα, και αυτός με μια πολύ ωραία κεφαλιά άνοιξε το σκορ για την ομάδα της Περιστέρας. Η μπάλα πάλι για τους παίκτες της Περιστέρας μετά το γκολ που έχουν πετύχει. Τάτσος για τον αδερφό του, τον Ρούλη τον Τάτσο. Όπως βλέπουμε στην ομάδα της Περιστέρας, η οποία έχει δύο αδέρφια μέσα στην ίδια δεκάδα, το ίδιο συμβαίνει και για την ομάδα της Μουριάς, στην οποία αγωνίζεται ο Πελετσότης ο Νίκος, ο Μποτσέτος ο Κυριάκος και ο Μποτσέτος ο Αλέξανδρος. Έτσι και στην ομάδα αντίστοιχα της Περιστέρας αγωνίζονται δύο αδέρφια, ο Τάτσος ο Κώστας και ο Τάτσος ο Ρούλης. Τώρα η ομάδα της Περιστέρας έχει κερδίσει ένα φάουλ λίγο πιο κάτω από το χώρο της μεσαίας γραμμής, το οποίο θα εκτελέσει ο Τάτσος. Τάτσος το φάουλ, η σέντρα, βρίσκει τον Τάκο, βγαίνει ο Χέρας και αποσοβεί τελευταία στιγμή. Για πολύ λίγο ο Παύλος ο Τάκος δεν πήρε την κεφαλιά. Μια πολύ καλή ευκαιρία για την ομάδα της Περιστέρας, η οποία συνεχίζει ανεβασμένη μετά τον γκολ. Βλέπουμε ότι οι παίχτες της Μουριάς έχουν αποσυντονιστεί λίγο μετά τον γκολ. Ενώ όσο το παιχνίδι ήταν 0-0 μπορούσαν και κυκλοφορούσαν την μπάλα καλά, τώρα βλέπουμε ότι έχει επικρατήσει μια σύγχυση στην ομάδα. Τάτσο στο χώρο του κέντρου για τον Γιάννη. Η προσπάθεια από το Φάνη το Γιάννη, αλλά τελικά ότι της έριξε ότι η μπάλα βγήκε. Ο Κώστας ο Ντούλας διαμαρτύρωσε ότι η μπάλα δεν έχει περάσει στο αγωνιστικό χώρο. Βέβαια ο διαιτητής ήταν κατηγορηματικός ότι η μπάλα είχε βγει εκτός αγωνιστικού χώρου. Χάνει την μπάλα στο χώρο της μεσαίας γραμμής για την Μουριά. Βγάζει μια σέντρα για τον Μποτσέτσο. Ήταν πολύ καλή η μπαλιά, αλλά ο κύριος Αλεξόπουλος έχει προλάβει και έχει υποδείξει τον Κολότσο σε θέση offside πάρα πολύ σωστά. Δηλαδή και να προλάβαινε ο Κολότσος, τον γκολ δεν θα μετρούσε, γιατί ο κύριος Αλεξόπουλος σήκωσε έγκυρα τη σημαία. Ράπα στην μπάλα για τον Παπά. Πολύ ωραία μπαλιά για τον Παπά μες στην μεγάλη περιοχή της Μουριάς. Παπάς ξαναδίνει για τον Ράπα. Ράπας για τον Τάτσο. Τάτσος προσπαθεί να δώσει για τον Ράπα. Τον βρίσκει πάλι ο Ράπας. Προσπαθεί να διώξει άτσαλο ο παίκτης της Μουριάς ο Καλκάνης, και η ομάδα της Περιστέρας κερδίζει ένα κόρνερ. Η ομάδα της Περιστέρας, η οποία μπορούμε να πούμε ότι μετά τον γκολ έχει ανεβάσει τροφές. Οι παίκτες της έχουν πάρει άλλη ψυχολογία και βλέπουμε ότι παίζουν ασφικτικά την ομάδα της Μουριάς, θέλοντας να πετύχουν ένα δεύτερο γκολ. Γιάννης στην μπάλα, Γιάννης για τον Τάτσο, Τάτσος για τον Ράπα, ο Ράπας κάνει την προσποίηση και χάνει την μπάλα. Μια βαθιά μπαλιά, ελέγχει ο τερματοφύλακας της Περιστέρας. Γιάννης για τον Κεραμά. Κεραμάς κάνει το κοντρόλ, δίνει για τον Τάκο. Τάκος για τον Γιάννη. Γιάννης στη αριστερή γραμμή, δίνει για τον Κεραμά. Κεραμά στον Τάκο. Τάκος αλλάζει το παιχνίδι από τα δεξιά για τον Τάτσο. Τάτσος Ρούλης δίνει για τον Τάτσο τον Κώστα. Τρέλης και μπαλά πίσω στον Παπαγεωργίου. Δίνει για τον Τζαντούλα. Ζητάει την μπάλα ο Τάκος και την παίρνει στον χρόνο της μεσαίας γραμμής. Τάκος βλέπει στα δεξιά του τον Ράπα. Παίζει το 1-2 με τον Τάκο. Τάκος δίνει πάλι για τον Ράπα. Ράπας προσπαθεί να παίξει το 1-2 με τον Ντούλα, αλλά ο Ράπας έδωσε την μπάλα από τα δεξιά και ο Ντούλας έκανε αντίθετη κατεύθυνση, με αποτέλεσμα να χαθεί η μπάλα. Οι παίκτες της Μουριάς έχουν κερδίσει την μπάλα με τον Μποτσέτο. Μποτσέτος
Μποτσέτος αποφεύγει 2 αντιπάλους, προσπαθεί να αποφύγει και τον Τζαντούλα, όμως κόβεται από τον Τζαντούλα. Παπάς την μπάλα και ο κύριος Δουλόπουλος δίνει φάουλ υπέρ της ομάδας της Σιμουριάς. Ο Παπάς έπεσε λίγο άτσαλα πάνω στον παίκτη της Σιμουριάς, ο οποίος έχει τραυματιστεί και βρίσκεται, βλέπουμε να σηκώνεται, εντάξει, δεν έχει κάτι. Το φάουλ θα εκτελέσει και την ομάδα της Μουριάς ο Καλκάνης. Βαθιά μπαλιά του Καλκάνη για τον Μποτσέτο, παίρνει την κεφαλιά, αδύναμη όμως και δεν δυσκολεύεται να μπλοκάρει ο Παπαγεωργίου. Παπαγεωργίου δίνει για τον Γιάννη. Γιάννης κατεβάζει την μπάλα από αριστερά. Την μπάλα ζητά ο Κεραμάς. Κεραμάς για τον Τάτσο. Δεξιά. Ζητάει την μπάλα ο Ντούλας μπροστά. Ντούλας διεκδικεί την μπάλα με τον Καλκάνη και κερδισμένος από τη μονομαχία βγαίνει ο παίκτης της Μουριάς. Βρισκόμαστε στο 34ο λεπτό του παιχνιδιού. Τάτσος στην μπάλα και Κεραμάς, με συγχωρείτε. Όχι Τάτσος δίνει για το τώρα, είναι ο Κεραμάς. Τάτσος πάλι την μπάλα. Δέχεται ένα πολύ σκληρό φάουλ από τον παίκτη της Μουριάς, τον Ζιγουλίκα. Και βλέπουμε ότι ο Τάτσος διαμαρτύρεται στο διαιτητή. Δικαίως, και όπως βλέπουμε ο κύριος Δουλόπουλος βγάζει την κίτρινη κάρτα στον παίκτη της Ένωσης Δροσερού Μουριάς. Κόκκινη για την ομάδα της Μουριάς. Κόκκινη για τον παίκτη της Μουριάς. Τώρα αυτή τη στιγμή δεν ξέρουμε αν είχε δεύτερη κίτρινη κάρτα, αλλά μάλλον ο παίκτης της Μουριάς διαμαρτυρήθηκε έντονα στο διαιτητή και μετά από την πρώτη κίτρινη κάρτα του έδειξε και τη δεύτερη κίτρινη κάρτα. Αν και νομίζουμε ότι ο παίκτης ο οποίος έκανε το φάουλ στον Τάτσο ήταν ο Μπελετσότης, ενώ ο παίκτης ο οποίος αποβλήθηκε ήταν ο Ζιγουλίκας. Ο κύριος Δουλόπουλος πρέπει να έδειξε απευθείας την κόκκινη κάρτα στον παίκτη της Ένωσης Μουριάς. Προφανώς κάτι υπόθηκε, κάτι θα είπε στον διαιτητή και αυτός του έδειξε την κόκκινη κάρτα. Έτσι, από το 36ο λεπτό της αναμέτρησης η ομάδα της Ένωσης Δροσερού Μουριάς θα αγωνίζεται με 10 παίκτες. Τάτσος στο φάουλ, περνάει από όλους η μπάλα. Ντούλας στη σέντρα, κόβουν οι παίκτες της Μουριάς. Παπάς, πολύ όμορφη προσπάθεια από τον Παπά, κάνει τη σέντρα και ο Χίρας τελευταία στιγμή μπλοκάρει την μπάλα. Άλλη μια ευκαιρία για την ομάδα της Περιστέρας. Η ομάδα της Περιστέρας, η οποία τώρα που παίζει με 10 παίκτες, η ομάδα της Μουριάς έχει ανεβεί και πιέζει σε όλο το γήπεδο. Ντούλας, πολύ όμορφη προσπάθεια του Ντούλα και παίρνει το φάουλ. Να σας υπενθυμίσουμε ότι πριν 2 λεπτά η ομάδα της Μουριάς τιμωρήθηκε με κόκκινη κάρτα και συγκεκριμένα ο παίκτης ο Μπελετσότης. Το φάουλ για την ομάδα της Περιστέρας, out την μπάλα. Όχι, τελικά ο κύριος Τζάνης έχει σηκώσει offside και τελειώνει και αυτή η φάση για την ομάδα του Άρη Περιστέρας. Σας λέγαμε ότι η ομάδα της Μουριάς πριν από 2 λεπτά αγωνίζεται με 10 παίκτες. Ο παίκτης της Μουριάς αντίκρισε την κόκκινη κάρτα, προφανώς κάτι υπόθηκε μεταξύ αυτού και του διαιτητή και ο κύριος Δουλόπουλος έκρινε ότι πρέπει να τον αποβάλει και έτσι η ομάδα της Μουριάς θα συνεχίσει με 10 παίκτες. Τάτσος, μια παλιά για τον προσπάθησε να κάνει μια παλιά για τον Ράπα, πολύ δυνατή παλιά, δεν πρόλαβε ο Ράπας. Και έτσι συνεχίζεται ο αγώνας με τους παίκτες της Μουριάς να έχουν την μπάλα. Μια μεταβίβαση για τον Μπουτσέτο. Κόβει ο Τρέλης. Στο χώρο του κέντρου ο Τάκος. Τάκος για τον Τάτσο. Τάκος και πάλι την μπάλα. Κακό κοντρόλ από τον Τάτσο. Κερδίζει την μπάλα ο Μποτσέτος. Μποτσέτος κάνει την τρίπλα. Προσπαθεί να βγάλει την κάθετη την παλιά για τον Ζιγουλίκα. Έκοψε η ομάδα της Περιστέρας. Ο Ράπας ζητάει φάουλ
από τον κύριο διαιτητή ότι του έγινε φάουλ από τον παίκτη της Μουριάς. Ένα σκληρό μαρκάρισμα πάλι στο χώρο του κέντρου. Ο παίκτης του Άρη Περιστέρας, ο Τάτσος, ο Ρούλης, δείχνει να έχει χτυπήσει, αλλά ευτυχώς δεν έχει κάτι το σοβαρό. Εκτελείται γρήγορα το φάουλ Τάτσος για τον Τούλα. Τούλας, πολύ όμορφη παλιά για τον Ράπα, αλλά δεν την προλαβαίνει την μπάλα και η μπάλα καταλήγει out για την ομάδα της Μουριάς. Σιγά σιγά προσπαθεί να εκτελέσει το ελεύθερο τερματοφύλακας της Μουριάς, άλλωστε δεν βιάζεται η ομάδα της Μουριάς. Έχει και το αριθμητικό πλεονέκτημα από το 35ο προς 36ο λεπτό της αναμέτρησης. Μετά την κόκκινη κάρτα που δέχτηκε ο παίκτης της Μουριάς, κακό ελεύθερο από τον τερματοφύλακα της Μουριάς. Εκτελεί και πάλι το βολέο ο τερματοφύλακας της Μουριάς. Βρίσκει στο κέντρο τον Γιακίμη. Γιακίμης δίνει για τον Μπούγα. Μπούγας μια μπαλιά για τον Ζιγουλίκα. Κόβει τελευταία στιγμή ο Τρέλης. Ζιγουλίκας για τον Μπούγα. Μπούγας και πάλι την μπάλα. Δίνει για τον Ζιγουλίκα. Κλέβει την μπάλα ο Ράπας, αλλά όπως λέει ο κ. Δουλόπουλος, με φάουλ. Φάουλ από τα αριστερά για την ομάδα της Μουριάς. Εκλείται γρήγορα για τον Ποτσέτο. Ο Ποτσέτος, βγαίνει δυναμικά ο Τάτσος και κόβει ο Κεραμάς. Πολύ δυναμικά ο Κεραμάς βγήκε και έκοψε τον παίκτη της Μουριάς πριν γίνει επικίνδυνος για τα καρέ της Περιστέρας. Το πλάγιο εκτελείται. Ποτσέτος κάνει το σουτ. Κόβει ο Τσαντούλας. Η μπάλα δεν απομακρύνεται η μπάλα έξω από τη μεγάλη περιοχή. Ο παίκτης της Μουριάς προσπαθεί να κάνει το σουτ. Κόβει ο Ντούλας και οι παίκτες της Περιστέρας φωνάζουν να βγει η μπάλα έξω, γιατί ο παίκτης της Μουριάς έχει πέσει άτσαλο στον αγωνιστικό χώρο και δείχνει να έχει χτυπήσει. Ο κ. Δουλόπουλος έχει διακόψει το παιχνίδι και ζητάει τις πρώτες βοήθειες, αλλά ευελπιστούμε ο παίκτης της Μουριάς να μην έχει τίποτα. Αυτή τη στιγμή το βλέπουμε να σηκώνεται, ίσως να έχει ζαλιστεί λίγο από το χτύπημα που δέχτηκε. Το βλέπουμε και το παιχνίδι θα συνεχιστεί. Η ομάδα του Άρη Περιστέρας γυρίζει την μπάλα στον παίχτη στον τερματοφύλακα της Μουριάς. Εκτελείται το ελεύθερο. Τάκος πηδάει για την κεφαλιά και ο Τσαντούλας πολύ έξυπνα γυρίζει πίσω στο τερματοφύλακα, στον Παπαγεωργίου. Ο Παπαγεωργίου για τον Γιάννη. Γιάννης από τα αριστερά. Γιάννης στην μπάλα, ψάχνει να βρει τον Παπά. Τελικά η μπάλα φτάνει στον Ντούλα. Ντούλα ζητάει την μπάλα ο Τάτσος. Τάτσος λίγο πιο κάτω από το κέντρο. Τάτσος. Ο Τάτσος δίνει στον Τάκο. Τάκος στο Γιάννη. Γιάννης στον Ντούλα. Τάκος. Ένα σούτ από τον Τάκο, το οποίο δεν ανησυχεί τον τερματοφύλακα της Μουριάς. Ένα χλιαρό σούτ από τον Τάκο. Εκτελείται το ελεύθερο. Γιάννης. Παπάς. Έρχεται ο Μποτέτσος και του κλέβει την μπάλα. Ζιγουλίκας. Παίζει το 1-2 με τον Ποτσέτο. Ποτσέτος προσπαθεί να περάσει τον Κεραμά και ο κύριος Δουλόπουλος δίνει φάουλ για την ομάδα της Μουριάς. Έκρινε ότι ο Κεραμάς έκλεισε αντικανονικά τον Ποτσέτο. Με αυτά και με αυτά έχουμε φτάσει στο 43ο λεπτό της αναμέτρησης.
το οποίο βρίσκει την ομάδα του Άρη Περιστέρας και την ένοδη Δροσερού Μουριάς στο 1-0. 1-0 προηγείται η ομάδα του Άρη Περιστέρας. Ένα φάουλ, Μποτσέτο στο φάουλ και μπλοκάρει Παπαγεωργίου. 1-0 η ομάδα της Περιστέρας από το γκολ το οποίο πέτυχε ο Ντούλας για την ομάδα της Περιστέρας. Τάκος αλλάζει για τον Ράπα. Βλέπουμε ότι ο Ράπας έχει αλλάξει πλευρά. Έχει φύγει από τα δεξιά και έχει έρθει από τα αριστερά. Ράπας προσπαθεί να βρει τον Ντούλα, δυνατή η μπαλιά του. Δυνατή η μπαλιά του. Βλέπουμε ότι έχει γίνει κάποια αλλαγή στην επίθεση της Περιστέρας. Ο Ράπας, ο οποίος για το μεγαλύτερο χρονικό διάστημα του πρώτου ημιχρόνου αγωνιζόταν στη δεξιά πλευρά της επίθεσης, βλέπουμε ότι αυτή τη στιγμή έχει περάσει, τουλάχιστον για την προηγούμενη φάση από ό,τι είδαμε, βρέθηκε στην αριστερή πλευρά της επίθεσης. Τελικά ο κύριος διαιτητής δεν έχει δείξει out. Στην προηγούμενη φάση ο Ντούλας συνελήφθη σε θέση offside. Το ελεύθερο εκτελεί, το ελεύθερο τερματοφύλακας της Μουριάς. Βρίσκει τον Μποτσέτο στην μπάλα. Ζητάει να ανέβει ο Ζιγουλίκας. Ανεβαίνει ο Ζιγουλίκας, έχει αργήσει βέβαια. Και διαμαρτύρεται ο παίκτης της Μουριάς ο Μποτσέτος, διότι ζητούσε από τον παίκτη της Μουριάς να ανέβει πιο πάνω, πιο γρήγορα για να του δώσει την μπάλα. Τελικά έγινε λάθος μεταβίβαση και πάλι μπάλα για τους παίκτες της Μουριάς. Πολύ όμορφα ο Παύλος ο Τάκος βάζει το σώμα του και κλέβει την μπάλα. Κεραμάς, Τάτσος στο κέντρο για τον Ντούλα. Ντούλας, Παπάς, Τάτσος, παλιά για τον Ράπα. Κόβει τη τελευταία στιγμή ο αμυντικός της Μουριάς, ο Καλκάνης. Κεραμάς από τη δεξιά πλευρά. Τάτσος πάλι στον Κεραμά, πολύ ωραία έχοντας χώρο Κεραμάς. Τάτσος, Γιάννης, πολύ όμορφα για τον Γιάννη, ευκαιρία για την ομάδα της Περιστέρας. Γιάννης την μπάλα, Τάτσος, Ντούλας δεν έχει απομακρυνθεί η μπάλα, κάνει το σούτ ο Ντούλας και τελικά κάπου έχει βρει η μπάλα και ο κύριος Δουλόπουλος δείχνει κόρνερ. Η ομάδα της Περιστέρας έχει κλείσει στα καρέ, θα μπορούσαμε να πούμε, την ομάδα της Μουριάς, η οποία δυσκολεύεται γιατί αγωνίζεται με 10 παίχτες. Είχαμε μια πολύ ωραία προσπάθεια από την ομάδα της Περιστέρας. Από αριστερά ο Γιάννης έβγαλε τη σέντρα, δεν πρόλαβε να πάρει την κεφαλιά μέσα στη μικρή περιοχή ο Τάτσος. Απομακρύνθηκε η μπάλα από τους παίχτες της Μουριάς και έφτασε στο ύψος της μεγάλης περιοχής, όπου εκεί ο Ντούλας επιχείρησε το σουτ, αλλά η μπάλα κάπου κόντρε και κατέληξε κόρνερ. Ένα κόρνερ το οποίο θα εκτελέσει, όπως βλέπουμε, ο Ράπας στο κόρνερ. Έχουν ανέβει οι παίκτες της Περιστέρας. Ράπας στο δεύτερο δοκάρι, Τσαντούλας, κακό κοντρόλ από τον Τσαντούλα, δεν έκανε το κοντρόλ το οποίο επιθυμούσε και μπάλα out, καταλήγει out για την ομάδα της Μουριάς. Σιγά σιγά ο τερματοφύλακας της Μουριάς θα εκτελέσει αυτό το ελεύθερο. Εκτελείται το ελεύθερο. Παπάς παίρνει την πρώτη παλιά. Ντούλας, ανεβαίνει ο Παπάς, δίνει στον Τάτσο όμως ο Ντούλας, ξαναδίνει στον Παπά. Παπάς κάνει τη σέντρα, ο Παπάς. Ράπα στο δεύτερο δοκάρι, κάνει τη σέντρα. Τάτσος δίνει για τον Κεραμά. Κεραμάς κάνει το σουτ απελπιστικά την μπάλα από τον Κεραμά και έχουμε τη λήξη του πρώτου ημιχρόνου. Ο κύριος Δουλόπουλος κράτησε 1 λεπτό καθυστερήσεις. Άλλωστε δεν υπήρχαν πολλές καθυστερήσεις στον αγώνα. Έχουμε τη λήξη του πρώτου ημιχρόνου που βρίσκει την ομάδα του Άρη Περιστέρας να προηγείται 1-0 απέναντι στην ομάδα της Ένωσης Δροσερού Μουριάς. Ένα πρώτο ημίχρονο το οποίο η Περιστέρα θα μπορούσαμε να πούμε ότι κυριάρχησε. Ένα πρώτο ημίχρονο το οποίο είχαμε στο τρίτο λεπτό την ομάδα της Περιστέρας να χάνει πολύ κλασική ευκαιρία με τον Ντούλα. Στο πέμπτο λεπτό πάλι ο Ντούλας βρέθηκε απέναντι από το Χήρα.
και τελικά ο Ντούλας στην τρίτη προσπάθεια τα κατάφερε και μετά μια πολύ ωραία σέντρα του Ράπα με κεφαλιά έγραψε το 1-0. Θα σας αφήσουμε για λιγάκι και θα επιστρέψουμε σε λίγο για την περιγραφή του δεύτερου ημιχρόνου. Να είμαστε και πάλι στο γήπεδο της Περιστέρας, βρισκόμαστε στην ανάπαυλα του παιχνιδιού. Η ομάδα του Άρη Περιστέρας προηγείται 1-0 από την ομάδα της Ένωσης Δροσερού Μουριάς και έχουμε μαζί μας τον αρχηγό της ομάδας του Άρη Περιστέρας, Κώστα Γκατζή, να μας πει δύο λόγια. Κώστα, πες μας καταρχάς πώς έχεις δει το πρώτο ημίχρονο μέχρι στιγμής του αγώνα. Καλησπέρα. Καταρχάς, παρόλο τις αντίξωες καιρικές συνθήκες, η ομάδα βλέπω ότι στέκεται μια χαρά μες στο γήπεδο. Έχει βγάλει αρκετές φάσεις, αλλά στο ποδόσφαιρο χρειάζεται και τύχη. Αυτά. Και κάτι άλλο το οποίο θα θέλαμε να σε ρωτήσουμε είναι, θέλω να μας πεις γενικά για την εικόνα της ομάδας όλη τη χρονιά. Η ομάδα βρίσκεται στην πρώτη θέση της βαθμολογίας και απομένουν ακόμα 2 παιχνίδια για να σφραγίσει και μαθηματικά τον τίτλο του πρωταθλητή. Πες μας ένα σχόλιο γενικά για όλη τη χρονιά. Καταρχάς, ο στόχος της ομάδας από την αρχή ήταν η άνοδος και μόνο η πρώτη θέση. Πιστεύω ότι τα παιδιά τα κατάφεραν. Έδειξαν μέχρι στιγμής πολύ καλό αγωνιστικό πρόσωπο. Έδειξαν ότι η ομάδα έχει ταυτότητα. Ένα μπράβο στα παιδιά, στη διοίκηση και στον προπονητή, ο οποίος φέτος έχει κάνει μια πάρα πολύ καλή δουλειά. Τώρα έχουν απομείνει 2 παιχνίδια. Πιστεύω ότι η ομάδα έχει κατά 99% έχει κλειδώσει την πρώτη θέση. Έγινε, Κώστα, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ και μέσα από την πλευρά μας από το Σταγόν News σας ευχόμαστε ό,τι καλύτερο και ευχόμαστε στο τέλος να πανηγυρίσετε και τον τίτλο του πρωταθλητή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ, να είστε καλά. Να είμαστε και πάλι, κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι του Σταγόν News από το γήπεδο της Περιστέρας. Μετά την ανάπαυλα του ημιχρόνου είναι έτοιμο να ξεκινήσει και πάλι το παιχνίδι. Να σας υπενθυμίσουμε ότι η ομάδα του Άρη Περιστέρας προηγείται 1-0 της ομάδας της Μουριάς μετά από ένα πολύ όμορφο γκολ το οποίο πέτυχε η ομάδα της Περιστέρας με σκόρε το Ντούλα. Ξεκινάει το δεύτερο ημίχρονο. Τάτσος για τον Ρούλη τον Τάτσο. Τρέλης βάζει την μπάλα στην άμυνα με τον Τσαντούλα. Τσαντούλας από τα Γιάννης για τον Ντούλα. Τάτσος προσπαθεί να βρει τον Παπά, δυνατή μπαλιά και η μπάλα καταλήγει out. Βρισκόμαστε στο 46ο λεπτό της αναμέτρησης. Είμαστε στην έναρξη στις αρχές του δεύτερου ημιχρόνου. Να σας υπενθυμίσω ότι η ομάδα της Μουριάς αγωνίζεται με 10 παίκτες από το 36ο λεπτό, καθώς αποβλήθηκε με δεύτερη κίτρινη κάρτα ο Μπούγας. Τάτσος προσπαθεί να βγάλει μια μπαλιά για τον Ράπα, κόβουν η αμυντική της Μουριάς, επιμένει ο Ράπας και τελικά κερδίζει το φάουλ. Η υπομονή του Γιάννη του Ράπα το απέφερε ένα φάουλ. Απέφερε ένα φάουλ για την ομάδα του Άρη Περιστέρας έξω από την μεγάλη περιοχή. Σας λέγαμε ότι η ομάδα της Μουριάς αγωνίζεται με 10 παίκτες από το 35ο λεπτό της αναμέτρησης, καθώς ο Μπουγάς αντίκρισε από τον κύριο Δουλόπουλο την δεύτερη κίτρινη κάρτα και πήρε την άγουσα για τα αποδυτήρια. Αυτό το αριθμητικό πλεονέκτημα προσπάθησε η ομάδα του Άρη Περιστέρας να το εκμεταλλευτεί από το 35ο λεπτό και έπειτα μέχρι τη λήξη του πρώτου ημιχρόνου. Δημιούργησε κάποιες ευκαιρίες, αλλά τελικά δεν μπόρεσε να πετύχει το δεύτερο γκολ ώστε να κλειδώσει και το παιχνίδι. Ένα φάουλ που εκτέλεσε ο Ράπας, πολύ ωραία εκτέλεση φάουλ, δύσκολα διώχνει ο Χίνας. Τάτσος εκτελεί τη σέντρα, κάνει τη σέντρα ο Τάτσος. Ο Τσαντούλας, ο οποίος είχε προωθηθεί για το φάουλ, παραμένει ψηλά. Παπάς στη κακή σέντρα από τον Παπά και μπάλα out. Ήταν ένα πολύ ωραίο φάουλο από τον Ράπα, ο οποίος προσπάθησε να ευθυνδιάσει τον τερματοφύλακα της Μουριάς
Ο τερματοφύλακας της Μουριάς έπεσε ενστικτωδώς, απέκρουσε. Η μπάλα πήγε στον Τάτσο, προσπάθησε για τη σέντρα. Ο Τσαντούλας, ο οποίος είχε ανέβει για το φάουλ, κέρδισε την μπάλα, έδωσε τον Παπά και ο Παπάς τελικά επιχείρησε μια σέντρα σούτ η οποία πέρασε out. Τελείται το ελεύθερο από τον τερματοφύλακα της Μουριάς. Ζιγουλίκας στην μπάλα. Ζιγουλίκας τον μαρκάρει ο Τάτσος, ο οποίος παραδέχεται στον κύριο Δουλόπουλο το φάουλ που έκανε. Και βλέπουμε ότι σηκώνει και δίνει το χέρι στον παίκτη την ομάδα της Μουριάς. Μια πολύ ωραία κίνηση από τους ποδοσφαιριστές και ειδικά από τον ποδοσφαιριστή του Άρη Περιστέρας, τον Ρούλη τον Τάτσο. Ένα ποδοσφαιρικό και ένα συναδελφικό fair play θα το λέγαμε. Εκτελείται το φάουλ από τη Μουριά. Διώχνει την μπάλα ο Τσαντούλας με υποψία φάουλ εκεί πέρα. Δεν δίνει τίποτα ο κύριος Δουλόπουλος. Λέει να συνεχιστεί το παιχνίδι. Διώχνει ο Γιάννης. Τάτσος στην μπάλα. Ράπας προσπαθεί να αλλάξει μπαλιά για τον Ντούλα. Καλκάνης δίνει την μπάλα γυρίζει την μπάλα πίσω για το Χήρα. Χήρας προσπαθεί να εκτελέσει το βολέ. Κακό βολέ και δίνει την μπάλα ο Παπάς. Παπάς κάνει την προσπάθεια, ο Παπάς βγάζει τη σέντρα ο Παπάς και περνάει από όλους η μπάλα. Δεν μπόρεσε εκεί ο Τάκος που ερχότανε και ο Ντούλας μαζί να σμπρώξουν την μπάλα και τελικά η μπάλα είναι για τον τερματοφύλακα της Μουριάς, ο οποίος ετοιμάζεται να δώσει συνέχεια στο παιχνίδι. Χήρας κάνει το ελεύθερο. Τσαντούλας και πάλι πρώτος στην μπάλα. Μποτσέτος, τελικά κόβει Τρέλης. Τρέλης διώχνει όπως. Καλύβει την μπάλα με το σώμα ο Γιακίμης. Τώρα η παίκτης της Μουριάς με τον Χανή. Κόβει ο Τάκος. Τάκος για το Ράπα. Και δίνουν και πάλι η παίκτης της Μουριάς με τον Κορότσο. Δίνει για τον Γιακίμη. Προσπαθεί να κάνει την προσπάθεια ο Γιακίμης και τελικά παίρνει το φάουλ από το Ράπα. Ένα φάουλ κοντά στο πλάγιο out και στο ύψος της μεσαίας γραμμής. Βλέπουμε και τον προπονητή της Περιστέρας, ο οποίος λέει στον διαιτητή ότι το φάουλ έχει γίνει πιο πίσω, τον κύριο Παπα-Νικολάου. Τώρα είναι έτοιμοι οι παίκτες της Μουριάς να εκτελέσουν το φάουλ. Εκτελεί το φάουλ στο χώρο του κέντρου για το ύψος της μεγάλης περιοχής. Προσπαθεί να πάρει την κεφαλιά ο παίκτης της Μουριάς, ο Κολότσος. Τελικά δεν μπόρεσε. Πάντως θα μπορούσαμε να πούμε ότι ήταν μια καλή στιγμή για την ομάδα της Μουριάς. Μετά από αρκετή ώρα αδράνησε η άμυνα του Άρη Περιστέρας, αλλά πέρασε ακίνδυνα και αυτή η προσπάθεια. Τάκος τώρα την μπάλα. Τάκος δίνει για το Γιάννη. Τσαντούλας, επικίνδυνη παλιά προς τα πίσω, αλλά ευτυχώς δεν δημιουργήσε πρόβλημα. Τάτσος, ανεβαίνει ο Τάτσος από τη δεξιά πλευρά, δίνει για τον Ράπα. Ράπας για τον Ντούλα, προσπαθεί να παίξει το 1-2 με τον Ράπα. Πάλι ο Ντούλα στην κεφαλιά. Τάκος ένα μακρινό σουτ. Δεν ανησυχεί ο τερματοφύλακας της Μουριάς. Γιάννης, κόβει ο Γιάννης για τον Παπά. Τάτσος πέφτει το 1-2 με τον Παπά και ο κύριος Αλεξόπουλος έχει σηκώσει τη σημαία και έχει υποδείξει τον Παπά σε θέση offside. Ο κύριος Αλεξόπουλος σήκωσε έγκυρε τη σημαία του και υπόδειξε τον Παπά σε θέση offside. Ως μη γινόμενο αυτή η φάση για την ομάδα του Άρη Περιστέρας. Ζιγουλίκα στην μπάλα στο χώρο του κέντρου. Ζητάει από τον συμπαίκτη τον Μποτσέτο να ανέβει. Αυτός ανεβαίνει. Προσπαθεί να παίξει το 1-2 με τον Μποτσέτο τον Αλέξανδρο. Παίκτες της Μουριάς με τον Γιακίμη έχουν την μπάλα. Προσπαθεί να βγάλει μπαλιά για τον Μποτσέτο. Κόβει την μπάλα ο Τσαντούλας.
Γίνεται το λάθος από τον Γιάννη, αλλά ο παίκτης της Μουριάς έχει υποδειχθεί σε θέση offside, καθώς προηγούμενα από το σουτ, το οποίο είχε γίνει από τον Γιακίμη, βρισκόταν σε προφανή θέση ήταν σε προφανή θέση offside. Ο κύριος Τζάνης το υπέδειξε έγκαιρα. Σωστή απόφαση από τον κύριο Τζάνη. Και τώρα έχουμε ένα φάουλ από τον Γιακίμη στο χώρο του κέντρου. Τελικά το φάουλ είναι για την ομάδα της Μουριάς. Νομίζαμε προς στιγμήν ότι το φάουλ το έχει κάνει ο παίκτης της Μουριάς, αλλά τελικά είναι υπέρ της ομάδας της Μουριάς το φάουλ. Ένα φάουλ στο χώρο του κέντρου. Βλέπουμε ότι έχουν ανεβεί 3 παίκτες της Μουριάς. Για τον Ποτέτσο η μπάλα δεν προλαβαίνει. Κόβει πολύ ωραία ο Τσαντούλας. Ξανακόβει ο Τάτσος ο Ρούλης. Και ο Τρέλης βγάζει την μπάλα πλάγιο. Μια προσπάθεια με ένα φάουλ από το χώρο του κέντρου με τον Γιακίμη για την ομάδα της Μουριάς. Πάλι η ομάδα της Μουριάς από τα αριστερά. Και ο Μποτσέτος ο Κυριάκος κερδίζει το φάουλ από τον Τάτσο, ο οποίος όπως βλέπουμε θα αντικρίσει και την κίτρινη κάρτα από τον κύριο Δουλόπουλο. Ο κύριος Δουλόπουλος έκρινε ότι ο παίκτης της Περιστέρας μάρκαρε κανονικά τον παίκτη της Μουριάς. Και έτσι έχουμε την κίτρινη κάρτα με το νούμερο 11, ο Τάτσος Ορούλης. Ένα φάουλ σε πολύ καλό σημείο για την ομάδα της Μουριάς. Η ομάδα της Περιστέρας θα μπορούσαμε να πούμε ότι έχει μπει χαλαρά στο δεύτερο ημίχρονο. Ίσως να έχει επαναπαυθεί στο ότι προηγείται 1-0 και οι παίκτες της Μουριάς παίζουν με 10 παίκτες. Αλλά βλέπουμε ότι δεν έχει μπει τόσο δυνατά όσο μπήκε στις αρχές του πρώτου ημιχρόνου. Ο κύριος Ζουλόπουλος προσπαθεί να βάλει το τείχος στη σωστή του θέση. Ζητάει από τους παίκτες της Περιστέρας να πάνε στη σωστή θέση που πρέπει να εκτελεστεί το τείχος. Οι παίκτες της Μουριάς έχουν ανέβει σχεδόν όλοι στην περιοχή της Περιστέρας. Εκτελείται το φάουλ, κακό εκτελεσμένο, αλλά ο Γιάννης, χωρίς να βλέπει ποιος είναι από πίσω του, ο οποίος χωρίς να βλέπει από πίσω του στέλνει την μπάλα και πάλι κόρνερ. Αυτή τη στιγμή βλέπουμε ότι στο γήπεδο της Περιστέρας βρίσκεται και ο πρόεδρος της ομάδας του Άρη Περιστέρα, ο κύριος Κωνσταντίνος Τζόρας. Παρακολουθεί το παιχνίδι με αγωνία και βλέπουμε και ένα πλάνο από τους φιλάθλους οι οποίοι βρίσκονται στο γήπεδο. Ο κύριος Τζάνης βλέπουμε έχει σηκώσει τη σημαία, θα γίνει, έχουμε αλλαγή για την ομάδα της Μουριάς. Αλλαγή για την ομάδα της Μουριάς. Το 10ο λεπτό του δεύτερου ημιχρόνου βλέπουμε ότι η ομάδα της Μουριάς θα κάνει 2 αλλαγές μαζί. Βγαίνει ο Μποτσέτος και τη θέση του παίρνει ο Χανής. Και άλλη μία αλλαγή για την ομάδα της Μουριάς. 2 αλλαγές απανωτές στο 10ο λεπτό. Βλέπουμε ότι ίσως ο προπονητής της ομάδας της Μουριάς θέλει να αλλάξει κάτι στο παιχνίδι και ίσως θέλει να δείξει ότι μπορεί να χτυπήσει το παιχνίδι και με 10 παίκτες. Γίνεται το κόρνερ, εκτελείται, διώχνει ο Κεραμάς. Ψηλότερα από όλους ο Κεραμάς σηκώνεται και διώχνει την μπάλα. Δεν απομακρύνεται όμως η μπάλα. Παίκτης της Μουριάς γίνεται μια σέντρα. Τσαντούλας πολύ δυναμικά βγαίνει και διώχνει. Και ο αμυντικός της ομάδας της Μουριάς, ο Καλκάνης, δίνει για σιγουριά πίσω στον τερματοφύλακα, γυρίζει πίσω την μπάλα με κεφαλιά, γίνεται το ελεύθερο από τον Χίρα. Ράπας, Τάκος στο χώρο της μεσαίας γραμμής, βλέπει τον Παπά αριστερά, Τάτσος, Παπάς για τον Τάτσο και ο Τάτσος προσπαθεί να βρει τον Ράπα. Πιέζει ο Ράπας, βλέπουμε δεν αφήνει την μπαλιά να πάει χαμένη και τελικά η πίεση του Γιάννη του Ράπα απέφερε καρπούς. Από μια χαμένη μπαλιά η ομάδα του Άρη Περιστέρας κέρδισε ένα πλάγιο. Κάνει τη σέντρα ο Τάτσιος. Τσαντούλας, κόβει την μπάλα ο Τσαντούλας. Μποτσέτος δίνει αριστερά. Προσπαθεί να κάνει τη σέντρα ο παίκτης της Μουριάς. Κόβει ο Τρέλης. Τάτσος Κώστας. Τάτσος Κώστας προσπαθεί να βγάλει μια πολύ ωραία μπαλιά. Διεκδικεί την μπάλα και ο Ράπας. Αλλά κόβει τελευταία στιγμή ο αρχηγός της ομάδας της Περιστέρας. Με συγχωρείτε, ο αρχηγός της ομάδας της Μουριάς.
Ο Μπούγας είχε την μπάλα όπως βλέπουμε, προσπάθησε να περάσει τον Τάτσο το Ρούλε και ο Τάτσος ο Ρούλης έκανε το φάουλ σύμφωνα με τον κύριο Δουλόπουλο. Ένα φάουλ στο χώρο της μεσαίας γραμμής για την ομάδα της Ένωσης Δροσερού Μουριάς, το οποίο εκτελείται γρήγορα. Την μπάλα είχε ο Κολότσος προσπαθεί να αλλάξει αριστερά, αλλάζει τελικά την μπάλα. Ένα-δύο από τους παίκτες της Μουριάς και ο Γιάννης ο Ράπας άφησε τη θέση του και βλέπουμε ότι γύρισε πίσω για να βοηθήσει και αυτός. Ένα πλάγιο για την ομάδα της Μουριάς. Κόβει τελικά ο Γιάννης ο Ράπας. Τάτσος, βαθιά μπαλιά για τον Ντούλα και ο Ντούλας είναι σε θέση offside, όπως υπέριξε ο κύριος Αλεξόπουλος. Ο Ντούλας βρισκόταν σε θέση offside την ώρα που έκανε την μπάλα ο Τάτσος ο Κώστας. Πολύ ωραία προσπάθεια από τον Γιάννη, από το Φάνη τον Γιάννη, προσπαθεί να παίξει το 1-2 με το Ράπα. Τελικώς η μπάλα βρίσκει στο χέρι του παίκτη της Μουριάς και ο κύριος Δηλόπουλος δίνει φάουλ για την ομάδα του Άρη Περιστέρας. Ένα φάουλ που θα εκτελεστεί στο χώρο του κέντρου. Ο Τάτσος ο Κώστας αφήνει την μπάλα για τον Τσαντούλα. Τσαντούλας εκτελεί το φάουλ δίπλα του, κοντινά στον Φάνη τον Γιάννη. Τάτσος, Τρέλης, Τάτσος Ζούλης, δεν προλαβαίνει την μπάλα και η μπάλα βγαίνει πλάγιο για την ομάδα της Μουριάς. Βρισκόμαστε, κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, βρισκόμαστε στο 60ο λεπτό της αναμέτρησης. Βρίσκεστε συντονισμένοι στο Σταγόν News και στο web TV του Σταγόν News και παρακολουθείτε από το γήπεδο της Περιστέρας την αναμέτρηση ανάμεσα στον Άρη Περιστέρας και την Ένωση Δροσερού Μουριάς και την 29η αγωνιστική του πρωταθλήματος της Α1 Αριστεχνικής του Β' Ομίλου. Μια αναμέτρηση η οποία βρίσκεται στο 60ο λεπτό και βρίσκει μπροστά την ομάδα του Άρη Περιστέρας με 1-0 με τον γκολ του Ντούλα. Ένα γκολ το οποίο επετεύχθη στα μέσα του πρώτου ημιχρόνου. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι δίκαιο το αποτέλεσμα μέχρι στιγμής, διότι η ομάδα της Περιστέρας μπήκε πολύ δυνατά στο παιχνίδι, έχασε 3-4 πολύ καλές ευκαιρίες για να ανοίξει το σκορ και τελικά ευτύχησε στα μέσα του πρώτου ημιχρόνου, γύρω στο 35ο με 36ο λεπτό, να προηγηθεί με τον Κώστα τον Ντούλα. Αυτή τη στιγμή είμαστε στο 61ο προς 22ο λεπτό του αγώνα και η ομάδα του Άρη Περιστέρας προσπαθεί. Τελικά κόβουν οι παίκτες της Μουριάς. Προσπαθεί να βγάλει μια μπαλιά για τον Ζιγουλίκα. Βγαίνει ο Παπαγεωργίου πολύ ωραία και μπλοκάρει την μπάλα. Πολύ όμορφα εδώ ο Παπαγεωργίου. Βγήκε από τον goal post, διάβασε τη φάση και μπλοκάρει την μπάλα. Και έτσι δεν επέτρεψε στους παίκτες της Μουριάς να κάνουν το οτιδήποτε. Τελικά η μπάλα από ό,τι βλέπουμε έχει βγει. Ένα πλάγιο για την ομάδα του Άρη Περιστέρας. Όπως βλέπουμε, η ομάδα, ο κύριος Παπα-Νικολάου θα προβεί στην πρώτη αλλαγή για την ομάδα της Περιστέρας. Από ό,τι βλέπουμε, ο παίκτης ο οποίος θα μπει είναι ο Λατσικούρας ο Γιώργος και θα αντικαταστήσει τον Τάτσο το Ρούλι. Με το νούμερο 4 ο Λατσικούρας ο Γιώργος παίρνει τη θέση του Τάτσου του Ρούλι, για να δούμε αν θα έχουμε και κάποιες αλλαγές στη διάταξη της άμυνας. Τελικά όντως από ό,τι βλέπουμε ο Γιώργος ο Λατσικούρης πάει στο κέντρο της άμυνας και ο κύριος Παπα-Νικολάου στέλνει στα δεξιά της άμυνας τον Τρέλη. Έτσι έχουμε το κεντρικό αμυντικό δίδυμο αυτή τη στιγμή από το
δεύτερο λεπτό και μετά θα αποτελείται από τους Τσαντούλα και Λιατσικούρα. Μια μπαλιά εδώ πέρα για τον Ράπα. Αλλά τελικά βγαίνει και μπλοκάρει ο τερματοφύλακας της Ένωσης Δροσερού Μουριάς. Όπως σας λέγαμε, μετά την αλλαγή που έγινε στο 62ο λεπτό, ο Λατσικούρας πήρε τη θέση του Τάτσου και πήγε στο κέντρο της άμυνας της Περιστέρας και στα δεξιά της πήγε ο Τρέλης. Παίκτης Μουριάς αυτή τη στιγμή στο χώρο του κέντρου. Την μπάλα ο Χανής για τον Κολότσο. Κολότσος προσπαθεί να βρει τον Γιακίμη, αλλά υποδεικνύεται σε θέση offside. Ο κύριος Τζάνης υπέδειξε σε θέση offside τον παίχτη της Ένωσης Δροσερού Μουριάς, και αν κρίνουμε από το ότι ο παίχτης της Μουριάς βλέπουμε ότι δεν διαμαρτυρήθηκε καθόλου, μάλλον ήταν πάρα πολύ σωστή η υπόδειξη του κύριου Τζάνη. Τρέλει στην μπάλα για τον Τάκο. Τάκος προσπαθεί να βρει τον Παπά από την δεξιά πλευρά. Εν τω μεταξύ Παπάς και τελικά ο Παπάς δεν κερδίζει κάτι. Μπάλα καταλήγει out. Επίσης βλέπουμε τον Παπά από τη δεξιά πλευρά. Έχει γίνει κι άλλη μια εσωτερική αλλαγή. Από την αριστερή πλευρά ο Παπάς. Από την αριστερή πλευρά ο Παπάς έφυγε και ήρθε από τα δεξιά. Είχαμε μια αλλαγή. Ο Ράπας πέρασε στην αριστερή πλευρά και ο Ράπας ήρθε από τα αριστερά και ο Παπάς από τα δεξιά. Ένα φάουλ τώρα στο χώρο της μεσαίας γραμμής, το οποίο έκανε ο Κεραμάς. Παίχτες της Ένωσης Δροσερού Μουριάς είναι έτοιμοι να εκτελέσουν αυτό το φάουλ. Εκτελείται για τον Χανή. Χανής δίνει για τον Κολότσο. Κολότσος. Για μπαλιά κόβει Λατσικούρας. Τάκος. Δίνει για τον Τάτσο. Τάτσος, και γρήγορα οι παίκτες της Περιστέρας προσπαθούν να βγουν στην αντιπίθεση. Τάτσος για τον Τούλα, δεν περνάει μπαλιά. Παπάς βλέπει από τα αριστερά το Ράπα. Ράπας τσιπάει την μπάλα πολύ ωραία. Ράπας απέναντι από τον τερματοφύλακα. Κάνει τη σέντρα και τελικά μπλοκάρει ο τερματοφύλακας. Μια πολύ ωραία και πολύ όμορφη προσπάθεια από τον επιθετικό της Περιστέρας, τον Γιάννη το Ράπα, η οποία όμως δεν είχε ευτυχή κατάληξη. Πάντως ήταν πολύ ωραία προσπάθεια. Μετά από ώρα η ομάδα της Περιστέρας απείλησε την εστία της Ένωσης Δροσερού Μουριάς. Ένα δεύτερο ημίχρονο το οποίο θα μπορούσαμε να πούμε ότι βλέπουμε πιο πολύ παιχνίδι κέντρου. Είμαστε στο 65ο λεπτό της αναμέτρησης και η ομάδα του Άρη Περιστέρας προηγείται 1-0 από το 35ο λεπτό της αναμέτρησης με το γκολ του Κώστα του Ντούλα. Τώρα οι παίκτες της Ένωσης Δροσερού Μουριάς. Κόβει ο Παπάς. Κολότσος. Βαθιά μπαλιά. Πολύ δυνατή μπαλιά για να δούμε αν θα προλάβει ο παίκτης της Μουριάς. Προλαβαίνει τελικά, βγάζει και τη σέντρα. Και πριν γίνει επικίνδυνος ο παίκτης της Περιστέρας, ο παίκτης της Μουριάς, ο παίκτης της Περιστέρας, ο Τρέλιες, διώχνει την μπάλα σε κόρνερ. Ένα κόρνερ για την ομάδα της Μουριάς, το οποίο εκτελείται. Τσαντούλας σηκώνεται, διώχνει. Ντούλας, ο οποίος έχει γυρίσει πίσω και αυτός να βοηθήσει, διώχνει την μπάλα, δίνει στον Τάτσο. Τάτσος από τα δεξιά, ανεβαίνει η ομάδα του Άρη Περιστέρας. Ντούλας, πολύ όμορφη προσπάθεια. Ζητάει φάουλ από τον κύριο Δουλόπουλο, αυτός δείχνει να συγχυστεί το παιχνίδι. Οι παίκτες της Μουριάς έχουν την μπάλα και βγάζει την μπάλα πλάγιο για να προσφερθούν, για να δουν αν έχει τίποτα ο παίκτης του Άρη Περιστέρας, ο Ντούλας, ο οποίος ζήτησε φάουλ στην προηγούμενη φάση. Ο Τάτσος τώρα γύριζε την μπάλα πάλι στους παίκτες της Μουριάς.
Τερματοφύλακας της Μουριάς εκτελεί το ελεύθερο. Τρέλης. Κεραμάς πολύ δυνατά ο Κεραμάς εκεί πέρα. Κεραμάς. Συνεχίζει ο Κεραμάς να πιέζει. Τελικά η μπάλα δεν απομακρύνεται. Οι παίκτες της Μουριάς πάλι έχουν την μπάλα. Πιέζεται από δύο παίκτες. Προσπαθεί να βγάλει στον Μποτσέτο. Χάνουν την μπάλα παίκτες της Μουριάς και τώρα Κεραμάς. Κεραμάς για την ομάδα της Περιστέρας. Είναι για τον Τάτσο. Τάτσο στον Τρέλη. Κακό κοντρόλ από τον Τρέλη και η μπάλα fly out για τους παίκτες της Μουριάς. Εκτελείται γρήγορα. Στο χώρο του κέντρου οι παίκτες της Μουριάς. Λάθος, κερδίζουν πάλι οι παίκτες του Άρη Περιστέρας. Τάκος. Πολλά λάθη θα μπορούσαμε να πούμε και από τους παίκτες της δύο ομάδας. Και οι παίκτες των δύο ομάδων κάνουν πολλά και επιπόλαια λάθη στο χώρο του κέντρου. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι σε αυτό ίσως να επηρεάζουν και οι καιρικές συνθήκες τις οποίες επικρατούν αυτή τη στιγμή στο γήπεδο. Υπάρχει πάρα πολύ ζέστη στο γήπεδο. Ράπας τώρα για την Περιστέρα. Δίνει στον Τούλα, παίζει το 1-2. Πολύ ωραία πάρει για τον Τούλα. Και τελευταία στιγμή ο Καλκάνης διώχνει την μπάλα σε πλάγιο out για την ομάδα του Άρη Περιστέρας. Τελείται το πλάγιο για την ομάδα του Άρη Περιστέρας και ο κύριος Δουλόπουλος τελικά έχει υποδείξει φάουλ για την ομάδα της Ένωσης Δροσίρου Μουριάς. Ένα φάουλ το οποίο εκτελείται. Πηδάει ο Τάκος για τη διεκδίκηση της βαλιάς και διαμαρτύρεται στο διαιτητή και ότι του έχει γίνει φάουλ. Ο κύριος Δουλόπουλος δίνει να συνεχιστεί το παιχνίδι. Τάτσος, με συγχωρείτε, Τσαντούλας για το Γιάννη. Γιάννης αλλάζει την μπάλα στο χώρο της μεσαίας γραμμής για τον Τάτσο. Λατσικούρας δίνει για τον Τρέλη. Τρέλης και πάλι στο Λατσικούρα. Λατσικούρας για τον Τσαντούλα. Η ομάδα της Περιστέρας κυκλοφορεί την μπάλα. Η ομάδα της Μουριάς βρίσκεται πίσω από το χώρο της μεσαίας γραμμής και προσπαθεί η ομάδα του Άρη Περιστέρας να βρει κάποιο ρήγμα ώστε να περάσει την μπάλα μπροστά. Παπάς την μπάλα. Παπάς δίνει για τον Τάκο. Λαθασμένη προσπάθεια. Όμως ο Κεραμάς κόβει στο κέντρο και η μπάλα πάλι για τους παίκτες του Άρη Περιστέρας. Τάκος για τον Τάτσο. Τάτσος πολύ ωραία για τον Τρέλη. Τρέλη στη σέντρα. Τελικά δεν προλαβαίνει ο Ντούλας. Πολύ ωραία προσπάθεια από τους παίκτες του Άρη Περιστέρας. Ο Τάτσος έδωσε από τη δεξιά για τον Τρέλη. Ο Τρέλης επιχείρησε μια πολύ ωραία σέντρα, αλλά ο Ντούλας δεν την πρόλαβε την μπάλα και η μπάλα κατέληξε out. Τελείται το ελεύθερο από τον τερματοφύλακα. Τάτσος στην μπάλα τώρα. Τάτσος, βγαίνει ο Παπάς. Προσπαθεί να περάσει την κάθετη πάσα. Κόβει ο Καλκάνης. Και τελικά η μπάλα είναι για την ομάδα της Μουριάς. Ένα πλάγιο out από τα αριστερά και προς την περιοχή της Μουριάς. Οι παίχτες της Περιστέρας βλέπουμε ότι πιέζουν ψηλά. Τάτσος προσπαθεί να πιέσει τον Κολοβέτσο. Πολύ όμορφο, ο Λατσικούρας διώχνει. Χήρας προσπαθεί να βρει τον Βούγα. Ράπας προσπαθεί να περάσει τον Χανί, αλλά ο Χανής τον κόβει. Δίνει για τον Μποτσέτσο. Πολύ όμορφα εκεί ο Φάνης, ο Γιάννης κόβει και παίρνει την μπάλα. Τσαντούλας δίνει για τον Τρέλη. Αλλάζει το παιχνίδι για τον Τρέλη. Λατσικούρας δίνει πάλι στον Τρέλη. Πολύ επικίνδυνα. Και τελικά η μπάλα έχει βγει πλάγιο out για την ομάδα του Άρη Περιστέρας.
Εν τω μεταξύ ο κύριος Δουλόπουλος έχει διακόψει το παιχνίδι γιατί ο παίχτης, ο επιθετικός της ομάδας της Ένωσης Ρωσιούς Μουριάς βρίσκεται κάτω στον αγωνιστικό χώρο. Οι παίχτες και των δύο ομάδων έχουν επηρεαστεί πάρα πολύ από την ζέστη. Αυτή τη στιγμή η ώρα είναι 6 και πρέπει να έχουμε γύρω στους 28 με 30 βαθμούς στο γήπεδο. Είναι πολύ δύσκολο, βλέπουμε τους παίκτες και των δύο ομάδων σε κάθε ευκαιρία και σε κάθε διακοπή να προσπαθούν να δροσιστούν. Και η ομάδα, όπως βλέπουμε, της Περιστέρας θα εκτελέσει το πλάγιο τώρα. Βλέπουμε πλάνα γενικά από το γήπεδο, το οποίο βρίσκεται πάρα πολλοί κόσμος, βρίσκεται αρκετός θα λέγαμε κόσμος στο γήπεδο. Οι περισσότεροι από αυτούς βέβαια έχουν καθίσει προς τα αποδυτήρια για να προστατεύονται από τον ήλιο. Έχει εκτελέστηκε το πλάγιο, Τάτσος είναι στο Τζαντούλα. Τζαντούλα στην βαθιά παλιά προσπαθεί να βρει τον Παπά. Ελέγχει όμως ο Καλκάνης, ελέγχει ο Καλκάνης, διώχνουν παίχτη της Μουριάς. Τάτσος, Τρέλης, Κεραμάς, κάνει το λάθος ο Κεραμάς. Ξαναπαίρνουν οι παίχτες της Μουριάς, προσπαθούν να βγουν στην αντεπίθεση τώρα οι παίχτες της Μουριάς. Μια παλιά, μιλάει και ο Τρέλης, ελέγχει. Πήγαν να γίνουν επικίνδυνοι οι παίχτες της Μουριάς, αλλά οι παίχτες του Άρη Περιστέρας κόψανε. Κεραμάς για τον Τάκο, Ράπας αλλάζει για τον Γιάννη. Γιάννης πάλι στο χώρο της μεσαίας γραμμής με τον Τάκο, ζητάει την μπάλα ο Κεραμάς. Λατσικούρας είναι στον Τρέλη από τα δεξιά. Ο Τρέλης προσπαθεί να αλλάξει και τελικά αλλάζει παιχνίδι για τον Τζατούλα. Τάκος για τον Γιάννη. Ντούλας πολύ ωραία παίζει το 1-2 με τον Ράπα. Ντούλας στην μπάλα, προσπαθεί να βγάλει τη σέντρα και μεγάλη ευκαιρία για την ομάδα της Περιστέρας. Στο 75ο λεπτό της αναμέτρησης μεγάλη ευκαιρία για την ομάδα της Περιστέρας με τον Κώστα τον Παπά. Μετά μια πολύ ωραία προσπάθεια έγινε το 1-2 από τον Γιάννη τον Ράπα με τον Κώστα τον Τούλα. Αυτός προσπάθησε να βγάλει τη σέντρα. Η μπάλα κάπου κοντράρισε, έφτασε στον Κώστα τον Παπά. Προσπάθησε να την σπρώξει στα δίχτυα, αλλά μετά από υποποίηση του Καλκάνη η μπάλα κατέληξε out. Όπως σας είπαμε, είμαστε στο 75ο λεπτό της αναμέτρησης και το 1-0 για την ομάδα του Άρη Περιστέρας παραμένει. Και θυμίζουμε από το 35ο λεπτό της αναμέτρησης προσπάθεια πάλι από την ομάδα της Περιστέρας και τελικά η μπάλα καταλήγει out. Από το 35ο λεπτό προς το 36ο της αναμέτρησης η ομάδα του Άρη Περιστέρας προηγείται 1-0 της ομάδας της Ένωσης Ρωσιούς Μουριάς. Ένα γκολ το οποίο θα λέγαμε ήταν πάρα πολύ όμορφο. Οι παίκτες της Περιστέρας αλλάξαν 2-3 καλές μπαλιές έξω από την μεγάλη περιοχή της Μουριάς. Η μπάλα κατέληξε στον Γιάννη τον Ράπα, ο οποίος από δεξιά βρήκε το χώρο, έκανε τη σέντρα και στο δεύτερο δοκάρι ο Κώστας Τολούλας πολύ όμορφα έστειλε την μπάλα στα δίχτυα, γράφοντας το 1-0 για την ομάδα της Περιστέρας από το 35ο λεπτό της αναμέτρησης. Αυτή τη στιγμή είμαστε στο 76ο προς 77ο λεπτό και η ομάδα της Περιστέρας έχει κερδίσει ένα πλάγιο out με τον Τρέλη αυτή τη στιγμή πάνω να το εκτελέσει. Εκτελέστηκε το πλάγιο και πάλι πλάγιο για την ομάδα της Περιστέρας. Ο Τρέλης τελεί το πλάγιο για τον Παπά, κόβουν οι παίκτες της Μουριάς. Κερδίζει την μπάλα πάλι ο Κώστας Παπάς, πολύ ωραία προσπάθεια. Παπάς βγάζει για τον Ράπα. Ράπας έξω την περιοχή, επιχείρει το σούτ, ένα πολύ ωραίο σούτ και μπάλα λίγο out. Πολύ ωραίο σούτ από τον Γιάννη τον Ράπα. Προσπάθησε από τα αριστερά όπως ήταν να στείλει την μπάλα στην δεξιά πλευρά της εστίας του Χήρα. Μια πολύ ωραία προσπάθεια
η οποία ξεκίνησε από το πλάγιο του Τρέλη, την έδωσε στον Παπά και ο Παπάς μετά από μια πολύ ωραία προσπάθεια την έδωσε στο Ράπα και τελικά αυτός έκανε το σούτ το οποίο πέρασε out. Είμαστε στο 77ο λεπτό της αναμέτρησης. Τελείται το τουλέ. Κερδίζουν την μπάλα οι παίκτες της Περιστέρας. Τάτσος έξω από τη μεγάλη περιοχή της Μουριάς. Πολύ ωραία μπαλιά για τον Παπά, αλλά και αυτή είναι δυνατή. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι οι παίκτες του Άρη Περιστέρας μπαίνουν με αξιώσεις στα καρέ της Μουριάς, αλλά αυτό που τους λείπει θα λέγαμε είναι ότι ενώ οι επιλογές της είναι πάρα πολύ σωστές, τις περισσότερες φορές την μπάλα είναι πιο δυνατή και δεν προλαβαίνουν, είναι επιθετικοί. Θα λέγαμε ότι με λίγο πιο μεγάλη συγκέντρωση θα μπορούσαν να είχαν τελειώσει πολύ καλύτερα 2-3 φάσεις και να είχαμε κι άλλο ένα γκολ για την ομάδα της Περιστέρας. Ένα φάουλ τώρα το οποίο ζήτησε ο Τρέλης, όπως βλέπουμε, και ο Ζουλόπουλος πλησιάζει κοντά να δει αν είναι καλά. Και ο Ζουλόπουλος λέει να συνεχίσει το παιχνίδι. Οι παίκτες της Περιστέρας τηρούν το fair play και γυρίζουν την μπάλα για τους παίκτες της Μουριάς. Καλκάνει στην μπάλα, είναι για τον Μπούγα. Ο Κολέτσος προσπάθησε να αλλάξει την μπάλα, κέρδισε το πλάγιο. Τρέλης κερδίζει την μπάλα, κερδίζει την μπάλα και τον φάουλ από τον παίκτη, από τον Μποτσέτο της Μουριάς. Περάσαμε στο τελευταίο δεκάλεπτο της αναμέτρησης. Η ομάδα του Άρη Περιστέρας προηγείται 1-0 της ομάδας της Μουριάς. Πολύ ωραία ο Τάτσος, πολύ όμορφα κερδίζει την μπάλα. Μαχητικός ο Τάτσος ο Κώστας και κερδίζει και το φάουλ. Πολύ καλή προσπάθεια από τον Τάτσο τον Κώστα, ο οποίος δεν άφησε την παλιά να πάει χαμένη, τη διεκδίκησε και τελικά δικαιώθηκε και πήρε το φάουλ. Τάτσος και εκτελεί το φάουλ για τον Ντούλα. Δεν ήταν και τόσο καλό. Και η μπάλα καταλήγει στον τερματοφύλακα της Ένωσης Δροσερού Μουγιάς, ο οποίος εκτελεί το βολέ. Δεν υπάρχει κανένας εκεί και πολύ όμορφα ο Λετσεκούρας γυρίζει πίσω στον τερματοφύλακα, στον Παπαγεωργίου. Ο Παπαγεωργίου δίνει στα αριστερά για τον Φάνη το Γιάννη. Γιάννης περνάει για τον Ντούλα. Ντούλας πολύ ωραία για το Ράπα. Ράπος από τα αριστερά μπαίνει στη μεγάλη περιοχή, στη μικρή περιοχή, εκτελεί το σουτ. Καταπληκτικό γκολ, 2-0 η ομάδα της Περιστέρας. Φανταστικό γκολ από τον Γιάννη το Ράπα. Πολύ ωραίο γκολ από τον Γιάννη το Ράπα, ο οποίος μετά από παλιά του Ντούλα έπαιξε το 1-2 με τον Ντούλα. Μπήκε από τα αριστερά και με το αριστερό θα μπορούσαμε να πούμε και ραυνοβόλησε τον τερματοφύλακα της Ένωσης Δροσερού Μουριάς, ο οποίος δεν μπόρεσε να αντιδράσει. Ένα πολύ όμορφο γκολ από την ομάδα της Περιστέρας. Σουτ δοκάρι για την ομάδα της Περιστέρας με τον Παπά. Τρομερό σουτ από τον Κώστα τον Παπά. Πολύ ωραία προσπάθεια. Και δοκάρι για την ομάδα της Περιστέρας στο 85ο λεπτό της αναμέτρησης. Επιμένει η ομάδα της Περιστέρας με τον Τάκο. Τάκος για τον Ντούλα. Δεν υπάρχει offside. Ντούλας την πάλι για τον Τάτσο. Τάτσος ο σουτ. Κακό σουτ από τον Τάτσο και η μπάλα καταλήγει out. Και είμαστε στο 85ο προς 26ο λεπτό της αναμέτρησης και έχουμε αλλαγή για την ομάδα της Περιστέρας. Τη θέση του Φάνη Γιάννη πήρε ο Κώστας ο Τάτσος. Ο Τζόρας ο Κώστας, ο οποίος πήρε τη θέση, όπως σας ανέφερα, του Φάνη του Γιάννη.
Τάτσος την μπάλα στο χώρο της μεσαίας γραμμής, δίνει για τον Τρέλη. Κοντά του είναι ο Κεραμάς. Καθυστερεί ο Τρέλης. Πιέζουν οι παίκτες της Μουριάς. Δίνει για τον Κώστα τον Τζόρα. Κώστας Τζόρας την μπάλα στη γραμμή. Προσπαθεί να περάσει τον παίκτη της Μουριάς. Τζόρας, βγάζει τη σέντρα ο Τζόρας για τον Ράπα. Ράπα στο σουτ. Κακό σουτ από τον Γιάννη τον Ράπα και η μπάλα out. Τάτσος στην μπάλα έξω την περιοχή. Πολύ όμορφη προσπάθεια από τον Τάτσο. Κάνει την προσπάθεια. Τάτσος επιμένει. Τάτσος στην μπάλα. Επιμένει ο Τάτσος. Τάτσος κάνει τις τρίπλες. Βγάζει τη σέντρα. Και τελικά μπλοκάνει ο τερματοφύλακας του Άρη Περιστέρας. Βρισκόμαστε στο 90 λεπτό της αναμέτρησης και έχουμε περάσει ήδη στις καθυστερήσεις του αγώνα. Η ομάδα του Άρη Περιστέρας προηγείται με 2-0 και έτσι με αυτήν την νίκη θα φτάσει στους 77 βαθμούς, θα παραμείνει στην πρώτη θέση της βαθμολογίας και θέλοντας άλλη μία νίκη για να κλειδώσει και μαθηματικά τον τίτλο του πρωταθλητή για το 2013 της Α1 τεχνικής κατηγορίας. Ωραία μπαλιά τώρα εδώ για τον Τζόρα, αλλά υποδεικνύεται σε θέση offside από τον κύριο Αλεξόπουλο. Βρισκόμαστε έχουν τελειώσει και καθυστερήσεις στο γήπεδο της Περιστέρας και ο διαιτητής αυτή τη στιγμή σφυρίζει το τέλος του αγώνα, το οποίο βρίσκει την ομάδα του Άρη Περιστέρας με νικήτρια με 2-0 απέναντι στην ομάδα της Μουριάς. Ο κύριος Λόπουλος με βοηθούς τους κύριου Τζάνη και κύριου Αλεξόπουλο, οι οποίοι διεύθυναν αυτό το παιχνίδη για την 21η αγωνιστική. Η ομάδα της Περιστέρας κέρδισε με 2-0 με τα γκολ στο 35ο λεπτό του Ντούλα και στο 82ο λεπτό με μια πολύ ωραία προσπάθεια και με ένα πολύ ωραίο γκολ του Γιάννη Τωράπα. Βρισκόμαστε με τον προπονητή της ομάδας της Περιστέρας, τον κύριο Παπα-Νικολάου. Μετά το τέλος της αναμέτρησης, η ομάδα του κύριου Παπα-Νικολάου κέρδισε 2-0 την ομάδα της Μουριάς. Κύριε Παπα-Νικολάου, πέστε μας δύο λόγια για το σημερινό παιχνίδι. Ήταν ένα παιχνίδι που έγινε κάτω από πολύ δύσκολες συνθήκες. Η θερμοκρασία είναι απίστευτα πολύ ζεστός ο καιρός. Αξίζουν συγχαρητήρια στα παιδιά, γιατί κάτω από αυτές τις συνθήκες προσπαθήσανε και έστω και δύσκολα καταφέραμε και κερδίσαμε ένα ακόμα παιχνίδι και περιμένουμε στα τελευταία 4 παιχνίδια να κάνουμε μία νίκη ώστε να πανηγυρίσουμε και το πρωτάθλημα και την άνοδο στην άλλη κατηγορία. Και γενικά θα θέλαμε ένα σχόλιο για όλη την χρονιά της ομάδας, γενικά για την πορεία της ομάδας, και όπως προαναφέρατε και εσείς, η ομάδα με ακόμη μία νίκη και μαθηματικά κλειδώνει τον τίτλο, και κάτι το οποίο θα θέλαμε και εμείς να υπενθυμίσουμε βλέποντας την ομάδα και ακολουθώντας της παντού. Βλέπουμε ότι η ομάδα είναι σοβαρή σε κάθε παιχνίδι και δεν έχει δώσει κανένα δικαίωμα. Θέλουμε να μας πείτε γενικά, μας κάνετε ένα σχολιασμό για όλα τα παιχνίδια και γενικά για όλη τη χρονιά. Θεωρώ ότι από την αρχή που ξεκινήσαμε από τον Αύγουστο είμαστε σοβαροί από το πρώτο παιχνίδι μέχρι και σήμερα. Γι' αυτό άλλωστε και δεν έχουμε δώσει δικαίωμα σε κανένα να αμφισβητήσει αυτή την θέση που βρισκόμαστε. Θεωρώ ότι αξίζουν πολλά μπράβο στους ποδοσφαιριστές, γιατί 3 φορές την εβδομάδα βρίσκονται στο γήπεδο. Κάνουμε προπόνηση 15 με 18 άτομα συνήθως και συνεχίζουμε μέχρι και το τέλος με τον ίδιο ρυθμό. Έγινε, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και καλή συνέχεια. Ευχαριστώ πολύ. Εδώ είναι κάτι που θέλω μια απόφαση. Πήγαμε όλοι μαζί οι φορείς που πήγαμε, συζητήσαμε. Βέβαια, προϋπήρχε αυτό που λέει ο κ. Βιέτος όντως. Εμείς δεν τον γνωρίζαμε, αλλά όμως από εκεί και μετά ήμασταν και εμείς αδρανείς, όλοι σαν πολίτες της Καραβάκας. Με περίπτωση ή για κοινοφιλούς και άλλους σκοπούς του Δήμου. Δηλαδή, ένα οικόπεδο 1.000-5.000 μέτρα δεν μπορεί να το πουλήσει αύριο ο Δήμος και να πάρει 5 εκατομμύρια και να κάνει επισκευή του ξενία. Γι' αυτό λοιπόν, αυτό που λέει ο κ. Κουντίνας, πρέπει να υπάρχει επιτροπή. Θα πάρουμε καταρχήν την απόφαση ότι το Δημοτικό Συμβούλιο δέχεται την ανταλλαγή. Θα γίνει η αντικειμενική αξία του ενός και του άλλου, η οποία είναι η ίδια σαν ποσοστό, και το ένα θα βγάλει